Ένα κορίτσι 12 ετών επιβιβάζεται μόνη της στην πρώτη της διεθνή πτήση, χωρίς να φαντάζεται ότι πρόκειται να ξαναγράψει τη δική της ιστορία. Κατά τη διάρκεια του ταξιδιού, ένας άγνωστος επιχειρηματίας αφήνει να πέσει μια προσωπική φωτογραφία της οικογένειάς του, ξυπνώντας ένα μυστήριο που απειλεί όλα όσα πίστευε ότι ήξερε. Όταν παθαίνει καρδιακή προσβολή και ψιθυρίζει ονόματα από το παρελθόν του, η αμφιβολία μετατρέπεται σε επίγουσα ανάγκη για απαντήσεις. Είναι η αρχή ενός μεταμορφωτικού ταξιδιού, όπου η αλήθεια, το θάρρος και η επιλεγμένη αγάπη πλέκονται σε μια αναζήτηση που ξεπερνά κατά πολύ την κληρονομιά. Αν σας ενδιέφερε αυτή η ιστορία, μην ξεχάσετε να εγγραφείτε στο κανάλι μας και πείτε μας από ποια πόλη μας παρακολουθείτε. Συνεχίζουμε. Η 12χρονη Σοφία Μαυρίδη κοίταξε για τελευταία φορά το μικρό σπίτι της στο χωριό Ανόγια της Κρήτης. Το ταπεινό πέτρινο σπίτι με τις γαλάζιες παραθυρόφυλλα φαινόταν ακόμα πιο μικρό από μακριά, καθώς στεκόταν στο μπαλκόνι της γιαγιάς της. Η γιαγιά Αθηνά, μια γυναίκα με βαθιές ρητίδες και χέρια τραχιά από χρόνια σκληρής δουλειάς, προσπαθούσε να κρύψει τα δάκρυά της καθώς ετοίμαζε το παλιό βαλιτσάκι. «Είσαι σίγουρη ότι θέλεις να πας μόνη σου, Σοφάκι μου?» ρώτησε η γιαγιά για 10η φορά εκείνο το πρωί. «Είναι μεγάλο ταξίδι για ένα κορίτσι στην ηλικία σου». Η Σοφία έσφιξε τα χείλη της. Ήταν η πρώτη φορά που θα έμπαινε σε αεροπλάνο, πόσο μάλλον που θα ταξίδευε μόνη της στην Αθήνα, όμως το γράμμα από το δικηγορικό γραφείο ήταν σαφές. Έπρεπε να παρευρεθεί αυτοπροσώπως για την ανάγνωση της διαθήκης και την παραλαβή της μυστηριώδους κληρονομιάς. «Γιαγιά, ξέρεις ότι δεν μπορείς να αφήσεις την καρδιά σου για τόσες ώρες ταξίδι», είπε η Σοφία, προσπαθώντας να ακουστεί πιο μεγάλη από ό,τι ένιωθε. «Θα είμαι καλά. Οι αεροσυνοδοί θα με προσέχουν». Η αλήθεια ήταν ότι η Σοφία φοβόταν, αλλά ένιωθε και μια παράξενη έλξη προς αυτό το μυστήριο. Ποιος άγνωστος συγγενής της άφησε κληρονομιά? Η οικογένειά της ποτέ δεν είχε χρήματα. Ο πατέρας της, ο Νικόλας, ήταν απλός μηχανικός μοτοσικλετών πριν φύγει από τη ζωή πριν από 5 χρόνια και η μητέρα της είχε εξαφανιστεί πριν από 3 χρόνια, αφήνοντάς την στη φροντίδα της γιαγιάς. Το αεροδρόμιο του Ηρακλείου ήταν γεμάτο τουρίστες με καλοκαιρινά ρούχα και κόκκινα πρόσωπα από τον ήλιο. Η Σοφία με τη μικρή της βαλίτσα και το ειδικό καρτελάκι στο λαιμό για ασυνόδευτους ανήλικους ένιωθε παράτερη ανάμεσά τους. Κρατούσε σφιχτά το εισιτήριό της και το παλιό κινητό που της είχε δώσει η γιαγιά της για έκτακτες ανάγκες. Καθώς περίμενε στη σειρά για τον έλεγχο επιβατών, το βλέμμα της έπεσε σε έναν άντρα που στεκόταν παράμερα. Φορούσε ακριβό κοστούμι και μιλούσε έντονα στο τηλέφωνο. Δεν ήταν η εμφάνισή του που τράβηξε την προσοχή της Σοφίας, αλλά ο τρόπος που την κοίταξε ξαφνικά. Ένα βλέμμα τόσο διαπεραστικό που την έκανε να παγώσει στη θέση της. Ο άντρας κοίταξε πρώτα εκείνη, μετά το εισιτήριο στο χέρι της και τα μάτια του γούρλωσαν με μια έκφραση που η Σοφία δεν μπορούσε να αποκωδικοποιήσει. Ήταν έκπληξη, αναγνώριση ή κάτι άλλο. «Επόμενος», φώναξε η υπάλληλος του αεροδρομίου και η Σοφία αναγκάστηκε να στρέψει την προσοχή της στη διαδικασία επιβίβασης. Η πτήση για Αθήνα ήταν μόνο 45 λεπτά, αλλά για τη Σοφία φαινόταν αιώνας. Κάθισε στη θέση της δίπλα στο παράθυρο, προσπαθώντας να μην κοιτάζει τον άντρα με το κοστούμι που με κάποιο τρόπο βρέθηκε να κάθεται μόλις 2 σειρές μπροστά της. Τα χέρια της έτρεμαν ελαφρά καθώς άνοιγε το μικρό ημερολόγιο που της είχε χαρίσει ο πατέρας της. «Αγαπημένη μου Σοφία», είχε γράψει στην πρώτη σελίδα, «να θυμάσαι πάντα ότι η περιέργεια είναι το καλύτερο εφόδιο στη ζωή. Μην φοβάσαι να κάνεις ερωτήσεις. Σ' αγαπώ, μπαμπάς». Τα μάτια της γέμισαν δάκρυα καθώς άγγιζε τις λέξεις. Ο πατέρας της ήταν ο καλύτερος άνθρωπος που είχε γνωρίσει ποτέ, ευγενικός, υπομονετικός, πάντα έτοιμος να διηγηθεί μια αστεία ιστορία ή να φτιάξει ένα σπασμένο παιχνίδι. Δεν ήταν ψηλός ή εντυπωσιακός σαν τον άντρα με το κοστούμι, αλλά τα χέρια του ήταν πάντα ζεστά και τα μάτια του πάντα γελαστά. Το αεροπλάνο άρχισε να τροχοδρομεί και η Σοφία έκλεισε τα μάτια της, προσπαθώντας να φανταστεί τον πατέρα της να της λέει ότι όλα θα πάνε καλά. Δεν είχε προλάβει να συνέλθει από την απογείωση, όταν παρατήρησε ότι ο άντρας με το κοστούμι σηκώθηκε από τη θέση του και άρχισε να περπατά προς το πίσω μέρος του αεροπλάνου.
Καθώς περνούσε δίπλα της, κάτι έπεσε από την τσέπη του, μια φωτογραφία. Η Σοφία έσκυψε να την πιάσει, έτοιμη να του τη δώσει, αλλά τα δάχτυλά της πάγωσαν πάνω στο χαρτί. Η φωτογραφία έδειχνε έναν άντρα και μια γυναίκα, πολύ νεότερους, να χαμογελούν στον φακό. Ο άντρας ήταν ο πατέρας της, ο Νικόλας, και η γυναίκα ήταν αναμφίβολα η μητέρα της, η Ελένη. Η καρδιά της Σοφίας άρχισε να χτυπά δυνατά, γιατί αυτός ο πλούσιος άγνωστος άντρας είχε μια φωτογραφία των γονιών της. Μια φωτογραφία τόσο παλιά που πρέπει να είχε τραβηχτεί πριν γεννηθεί η ίδια. Ο άντρας επέστρεψε στη θέση του χωρίς να αντιληφθεί ότι του έπεσε η φωτογραφία. Η Σοφία την έκρυψε γρήγορα στο ημερολόγιό της, νιώθοντας ένα παράξενο μείγμα ενοχής και αποφασιστικότητας. Κάτι παράξενο συνέβαινε και είχε την αίσθηση ότι η μυστηριώδης κληρονομιά που πήγαινε να παραλάβει στην Αθήνα συνδεόταν κάπως με αυτόν τον άντρα. Ο άντρας με το κοστούμι την κοίταξε ξανά. Αυτή τη φορά τα μάτια του έμοιαζαν λυπημένα, σχεδόν ένοχα. Η Σοφία αποφάσισε εκείνη τη στιγμή ότι θα ανακάλυπτε την αλήθεια, ό,τι κι αν ήταν αυτή. Το αεροπλάνο άρχισε ξαφνικά να κουνιέται. Η φωνή του πιλότου ακούστηκε από τα μεγάφωνα. «Κυρίες και κύριοι, περνάμε μέσα από μια ζώνη αναταράξεων. Παρακαλώ επιστρέψτε στις θέσεις σας και δέστε τις ζώνες ασφαλείας σας». Η Σοφία έσφιξε τα χέρια της στα μπράτσα του καθίσματος, καθώς το αεροπλάνο κουνιόταν όλο και πιο έντονα. Ένιωθε το στομάχι της να ανεβοκατεβαίνει, αλλά προσπαθούσε να παραμείνει ψύχρεμη. Θυμήθηκε τα λόγια του πατέρα της. «Ο φόβος είναι απλώς το μυαλό σου που σου λέει ότι κάτι είναι σημαντικό». Μια δυνατή αναταραχή έκανε το αεροπλάνο να πέσει απότομα και μετά να ανέβει ξανά. Ακούστηκαν φωνές και η Σοφία είδε ένα ποτήρι να πέφτει στο διάδρομο και να σπάει. Και τότε, μέσα στην αναστάτωση, είδε τον άντρα με το κοστούμι να πιάνει το στήθος του και να γέρνει μπροστά. Κάτι δεν πήγαινε καλά. Πολύ καλά. Το πρόσωπο του άντρα είχε γίνει κατακόκκινο και μετάχλωμο. Μια αεροσυνοδός έτρεξε κοντά του. «Υπάρχει γιατρός στο αεροπλάνο», φώναξε, καθώς ο άντρας γλιστρούσε από το κάθισμά του. Η Σοφία ένιωσε το σώμα της να κινείται πριν καν το συνειδητοποιήσει. Πέρυσι, στο σχολείο, είχε παρακολουθήσει μαθήματα πρώτων βοηθειών, μια δραστηριότητα που είχε επιλέξει για να ξεφύγει από τα προβλήματα με συμμαθητές που την κορόιδευαν για τα φτωχικά της ρούχα και το ότι δεν είχε smartphone. «Μπορώ να βοηθήσω», είπε με φωνή που την εξέπληξε με τη σταθερότητά της. «Ξέρω βασική καρδιοπνευμονική αναζωογόνηση». Η αεροσυνοδός την κοίταξε με έκπληξη, αλλά καθώς ο άντρας είχε πλέον χάσει τις αισθήσεις του, έγνεψε καταφατικά. «Έχουμε αναταράξεις. Δεν μπορούμε να τον μετακινήσουμε πολύ. Κάνε ό,τι μπορείς μέχρι να σταθεροποιηθεί το αεροπλάνο». Η Σοφία γονάτισε δίπλα στον άντρα, προσπαθώντας να θυμηθεί όλα όσα είχε μάθει. Έλεγξε την αναπνοή του. Ήταν αδύναμη αλλά υπαρκτή. Του χαλάρωσε τη γραβάτα και άρχισε να πιέζει το στέρνο του με ρυθμικές κινήσεις. «Κύριε, με ακούτε?» ρώτησε, συνεχίζοντας τις συμπιέσεις. «Κρατηθείτε σας παρακαλώ». Τα μάτια του άντρα άνοιξαν για μια στιγμή, θολά και αποπροσανατολισμένα. Τα χείλη του κινήθηκαν ψιθυρίζοντας κάτι που η Σοφία δεν μπορούσε να ακούσει πάνω από το θόρυβο του αεροπλάνου. Έσκυψε πιο κοντά, προσπαθώντας να καταλάβει. «Ελένη», ψιθύρισε ο άντρας και η Σοφία πάγωσε. Αυτό ήταν το όνομα της μητέρας της. «Νικόλα, συγγνώμη», συνέχισε ο άντρας, το βλέμμα του θολό, καθώς έβλεπε το πρόσωπο της Σοφίας από πάνω του. «Η κόρη μου, η κόρη μας». Και τότε τα μάτια του έκλεισαν ξανά, καθώς έχανε και πάλι τις αισθήσεις. Αλλά η Σοφία είχε ακούσει αρκετά. 3 λέξεις που έσπηραν μια σπορά αμφιβολίας για όλα όσα νόμιζε ότι ήξερε. «Η κόρη μας». Η Σοφία συνέχισε, μηχανικά τις συμπιέσεις, αλλά το μυαλό της στροβιλιζόταν. Ποιος ήταν αυτός ο άντρας και τι εννοούσε με αυτές τις λέξεις? Το αεροπλάνο προσγειώθηκε στο αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος με μια απότομη κίνηση που θύμισε στη Σοφία ότι τίποτα δεν είχε πάει όπως το περίμενε σε αυτό το ταξίδι. Ο μυστηριώδης επιχειρηματίας, που τώρα ήξερε ότι ονομαζόταν Αλέξανδρος Καραμανλής, από τα έγγραφα που έπεσαν από το πορτοφόλι του, μεταφέρθηκε αμέσως σε ασθενοφόρο. «Είσαι ένα εξαιρετικό κορίτσι»,
της είπε μια αεροσυνοδός καθώς κατέβαιναν από το αεροπλάνο. Του έσωσε στη ζωή. Χωρίς εσένα, ίσως να μην είχε επιβιώσει μέχρι την προσγείωση. Η Σοφία ένιωθε μουδιασμένη. Τα λόγια του άντρα αντιχούσαν ακόμα στο μυαλό της. Η κόρη μας. Τι μπορούσε να σημαίνει αυτό? Το ταξίδι προς το δικηγορικό γραφείο θα έπρεπε να περιμένει. Η πτήση είχε αναστατώσει όλο το πρόγραμμά της και τώρα έπρεπε να περιμένει να δώσει κατάθεση στους αστυνομικούς του αεροδρομίου για το περιστατικό. Οι αρχές είχαν ειδοποιήσει τη γιαγιά της, που ακουγόταν ταυτόχρονα ανήσυχη και περήφανη στο τηλέφωνο. «Ο Νικόλας θα ήταν τόσο περήφανος για σένα», είπε η γιαγιά, και τα λόγια της πλημμύρισαν τη Σοφία με ανάμεικτα συναισθήματα. Θα ήταν όντως περήφανος, ή μήπως ο πατέρας της ήξερε για τον Αλέξανδρο Καραμανλή? Μήπως αυτό το μυστικό ήταν που βάραινε μερικές φορές το βλέμμα του, ειδικά τις νύχτες που νόμιζε ότι η Σοφία κοιμόταν, αλλά εκείνη τον παρακολουθούσε να κάθεται στο μπαλκόνι, κοιτάζοντας τα αστέρια με μια παλιά φωτογραφία στα χέρια του. Μετά από μερικές ώρες στο αεροδρόμιο, η Σοφία μπήκε σε ένα ταξί που είχε στείλει το δικηγορικό γραφείο. Ο οδηγός, ένας μεσήλικας άντρας με μουστάκι, την κοίταξε με περιέργεια στον καθρέφτη. «Πρώτη φορά στην Αθήνα, κοπελιά?» ρώτησε καθώς περνούσαν από την παραλιακή λεωφόρο. «Ναι», απάντησε η Σοφία, προσπαθώντας να απορροφήσει τις εικόνες της μεγάλης πόλης που απλωνόταν μπροστά της. Πόσο διαφορετικό ήταν από το μικρό χωριό της στην Κρήτη. Οι πολυκατοικίες έμοιαζαν να αγγίζουν τον ουρανό και ο θόρυβος και η κίνηση την έκαναν να νιώθει μικρή και ασήμαντη. «Και πού πηγαίνεις?» «Το γραφείο Παπαδόπουλος και συνεργάτες είναι στο κέντρο κοντά στο Σύνταγμα». «Δεν ξέρω, είμαι εδώ για μια κληρονομιά», είπε διστακτικά η Σοφία. Ο οδηγός σήκωσε τα φρύδια του με ενδιαφέρον, αλλά δεν ρώτησε περισσότερα. Η Σοφία ακούμπησε το κεφάλι της στο παράθυρο, προσπαθώντας να βάλει τάξη στις σκέψεις της. Η φωτογραφία που είχε πέσει από την τσέπη του κυρίου Καραμανλή ήταν κρυμμένη στο ημερολόγιό της. Την έβγαλε και την κοίταξε ξανά προσεκτικά. Οι γονείς της φαίνονταν τόσο νέοι, τόσο χαρούμενοι. Η μητέρα της φορούσε ένα καλοκαιρινό φόρεμα και γελούσε στην κάμερα με μια αθωότητα που η Σοφία δεν θυμόταν ποτέ να έχει δει στο πρόσωπό της. Ο πατέρας της είχε το χέρι του γύρω από τους ώμους της, περήφανος και προστατευτικός. Αλλά υπήρχε κάτι στη φωτογραφία που δεν είχε προσέξει πριν. Πίσω τους φαινόταν ένα κτίριο με την επιγραφή «Καραμανλής Τεχνολογίες». Το ταξί σταμάτησε απότομα μπροστά από ένα επιβλητικό νεοκλασικό κτίριο. «Φτάσαμε, κοπελιά», είπε ο οδηγός, «Παπαδόπουλος και συνεργάτες». Η Σοφία τον ευχαρίστησε και πήρε βαθιά ανάσα πριν ανέβει τα σκαλιά. Το μυαλό της εξακολουθούσε να γυρίζει στον άγνωστο άντρα που βρισκόταν τώρα σε κάποιο νοσοκομείο της Αθήνας. Ένιωθε ότι το πεπρωμένο της είχε μόλις αλλάξει πορεία, σαν ποτάμι που συναντά έναν βράχο και αναγκάζεται να βρει νέο δρόμο. Στη ρεσεψιόν, μια κομψή γυναίκα με στενό ταγέρ την κοίταξε με έκπληξη. «Εσύ πρέπει να είσαι η Σοφία Μαυρίδη», είπε, προσπαθώντας να κρύψει την έκπληξη της για το πόσο νέα ήταν. «Ο κύριος Παπαδόπουλος σε περιμένει». Η Σοφία ακολούθησε τη γυναίκα μέσα από έναν διάδρομο με βαριά έπιπλα και παλιούς πίνακες. Ένιωθε εντελώς έξω από τα νερά της, με το απλό της τζιν και το φθαρμένο μπλουζάκι με την παράσταση του Παρθενώνα που της είχε φέρει κάποτε ο πατέρας της από ένα ταξίδι στην Αθήνα. Ο κύριος Παπαδόπουλος ήταν ένας λεπτός, ψηλός άντρας με γυαλιά και λιγοστά γκρίζα μαλλιά. Σηκώθηκε όταν μπήκε η Σοφία και της έδειξε μια καρέκλα απέναντι από το γραφείο του. «Καλησπέρα, Σοφία», είπε με επίσημο τόνο. «Λυπάμαι για την αναστάτωση. Μας ενημέρωσαν για το περιστατικό στο αεροπλάνο». Η Σοφία κούνησε το κεφάλι της, μην ξέροντας τι να πει. «Πρέπει να σου πω ότι αυτή δεν είναι μια συνηθισμένη περίπτωση κληρονομιάς», συνέχισε ο δικηγόρος καθαρίζοντας το λαιμό του. «Υπάρχουν περίπλοκες συνθήκες». «Τι εννοείται?» ρώτησε η Σοφία, η φωνή της πιο αδύναμη από ό,τι θα ήθελε. «Η κληρονομιά που ήρθες να παραλάβεις προέρχεται από τον κύριο Αλέξανδρο Καραμανλή». Η καρδιά της Σοφίας σταμάτησε για μια στιγμή. «Τον άντρα από το αεροπλάνο», ψιθύρισε. Ο κύριος Παπαδόπουλος φάνηκε έκπληκτος. «Τον γνωρίζεις?» «Όχι, ή μάλλον ήταν στο αεροπλάνο μου. Αυτός ήταν που χρειάστηκε βοήθεια». Ο δικηγόρος έμεινε με το στόμα ανοιχτό. «Αυτό είναι
εκπληκτικό σύμπτωση, είπε τελικά, αν και ο τόνος του υπονοούσε ότι δεν πίστευε ότι ήταν σύμπτωση καθόλου. «Ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος?» ρώτησε η Σοφία, ξαφνικά ανυπόμονη. «Και γιατί μου αφήνει κληρονομιά?» Ο κύριος Παπαδόπουλος κοίταξε τα χαρτιά μπροστά του, σαν να έψαχνε τις σωστές λέξεις. «Ο κύριος Καραμανλής είναι ένας από τους πιο επιτυχημένους επιχειρηματίες στην Ελλάδα. Η εταιρεία του, Καραμανλής Τεχνολογίες, είναι πρωτοπόρος στην ανάπτυξη λογισμικού». Η Σοφία περίμενε, ξέροντας ότι αυτή δεν ήταν η απάντηση στην ερώτησή της. «Όσο για το γιατί σου αφήνει κληρονομιά», συνέχισε ο δικηγόρος, διστάζοντας, «αυτό είναι κάτι που θα ήταν καλύτερα να ακούσεις από τον ίδιο». «Αλλά είναι στο νοσοκομείο», είπε η Σοφία, η απογοήτευση εμφανής στη φωνή της. «Ναι, και αυτό περιπλέκει τα πράγματα», παραδέχτηκε ο κύριος Παπαδόπουλος. «Αλλά μπορώ να σου πω ότι η κληρονομιά περιλαμβάνει ένα σημαντικό χρηματικό ποσό που έχει τεθεί σε καταπίστευμα για την εκπαίδευσή σου, καθώς και κάποια προσωπικά αντικείμενα που ο κύριος Καραμανλής θεώρησε ότι θα ήθελες να έχεις». Έβγαλε ένα μικρό κουτί από το σιρτάρι του γραφείου του και το έσπρωξε προς το μέρος της. Η Σοφία το άνοιξε διστακτικά για να βρει ένα κομψό ασημένιο μενταγιόν. Το άνοιξε και μέσα υπήρχε μια μικροσκοπική φωτογραφία, η ίδια η Σοφία ως μωρό στην αγκαλιά της μητέρας της. «Υπάρχει κι άλλο», είπε ο δικηγόρος, δίνοντας της έναν φάκελο. «Αυτή είναι η διεύθυνση όπου μπορείς να βρεις τη μητέρα σου». Η Σοφία πάγωσε. «Τη μητέρα μου. Ξέρετε πού είναι η μητέρα μου?» Ο κύριος Καραμανλής «Ξέρει. Και τώρα ξέρεις κι εσύ». Με χέρια που έτρεμαν, η Σοφία άνοιξε τον φάκελο. Μέσα υπήρχε μια διεύθυνση στο Ναύπλιο, μια κλινική με το όνομα Ηλιακτίδα. «Είναι μια ιδιωτική ψυχιατρική κλινική», εξήγησε απαλά ο δικηγόρος. «Η μητέρα σου είναι εκεί τα τελευταία 3 χρόνια». Η Σοφία ένιωσε το δωμάτιο να γυρίζει γύρω της. Η μητέρα της δεν την είχε εγκαταλείψει, όπως νόμιζε. Ήταν άρρωστη. Όλα αυτά τα χρόνια που η Σοφία πίστευε ότι η μητέρα της είχε φύγει επειδή δεν την αγαπούσε αρκετά. «Ποιος πληρώνει για τη θεραπεία της?» ρώτησε ξαφνικά, συνειδητοποιώντας ότι μια τέτοια κλινική θα πρέπει να κόστιζε μια περιουσία. «Ο κύριος Καραμανλής», απάντησε ο δικηγόρος. «Εδώ και 3 χρόνια». Η Σοφία έκλεισε τα μάτια της προσπαθώντας να καταλάβει γιατί ένας πλούσιος επιχειρηματίας θα πλήρωνε για τη θεραπεία της μητέρας της, γιατί θα της άφηνε χρήματα, γιατί θα είχε μια φωτογραφία των γονιών της. Και τότε, σαν κεραυνός, η συνειδητοποίηση την χτύπησε. «Είναι ο πατέρας μου, έτσι δεν είναι?» ψιθύρισε, τα μάτια της καρφωμένα στο δικηγόρο. «Ο βιολογικός μου πατέρας». Ο κύριος Παπαδόπουλος δεν απάντησε αμέσως, αλλά το βλέμμα του ήταν αρκετό για να επιβεβαιώσει αυτό που η Σοφία είχε μόλις συνειδητοποιήσει. «Ο κύριος Καραμανλής θα προτιμούσε να σου μιλήσει ο ίδιος», είπε τελικά. «Αλλά ναι, αυτή είναι η αλήθεια». Η Σοφία ένιωσε σαν να είχε χτυπηθεί από κύμα. Όλη της η ζωή, όλες οι αναμνήσεις της, όλα όσα πίστευε για τον εαυτό της και την οικογένειά της, όλα αυτά κλονίζονταν τώρα από τα θεμέλια. «Ο μπαμπάς μου», ψιθύρισε, η φωνή της σπασμένη. «Ο Νικόλας ήξερε». «Ναι», είπε ο κύριος Παπαδόπουλος με ήρεμη φωνή. «Ο Νικόλας Μαυρίδης ήταν ένας εξαιρετικός άνθρωπος. Παντρεύτηκε τη μητέρα σου όταν ήταν έγκυος, σου έδωσε το όνομά του και σε μεγάλωσε σαν δική του κόρη». Δάκρυα άρχισαν να κυλούν στα μάγουλα της Σοφίας, καθώς θυμόταν τον πατέρα της, τον μόνο πατέρα που είχε γνωρίσει ποτέ. Θυμήθηκε τα χέρια του, τραχιά από τη δουλειά, αλλά πάντα τόσο απαλά όταν της έπλεκε τα μαλλιά για το σχολείο. Θυμήθηκε τη φωνή του να τραγουδάει «You are my sunshine» όταν είχε εφιάλτες. Θυμήθηκε το γέλιο του, τις ιστορίες του, τον τρόπο που την κοίταζε με απέραντη αγάπη και περηφάνεια. Μια οικογένεια δεν φτιάχνεται από αίμα, αλλά από επιλεγμένη αγάπη, της έλεγε όταν άλλοι σχολίαζαν ότι δεν έμοιαζαν εξωτερικά. Τώρα καταλάβαινε τι εννοούσε. Ο Νικόλας δεν ήταν ο βιολογικός της πατέρας, αλλά ήταν ο μπαμπάς της με κάθε τρόπο που είχε σημασία. «Θέλω να πάω στο νοσοκομείο», είπε ξαφνικά η Σοφία, σκουπίζοντας τα δάκρυά της. «Θέλω να δω τον κύριο Καραμανλή». Ο κύριος Παπαδόπουλος φάνηκε διστακτικός. «Δεν ξέρω αν είναι καλή ιδέα αυτή τη στιγμή. Η κατάστασή του είναι σταθερή, αλλά οι γιατροί έχουν πει ότι χρειάζεται ηρεμία». «Του έσωσα τη ζωή», είπε η Σοφία ξαφνικά αποφασιστική. «Και είναι ο βιολογικός μου πατέρας».
Έχω δικαίωμα να τον δω, να μιλήσω μαζί του. Ο δικηγόρος την κοίταξε για μία στιγμή και μετά έγνεψε καταφατικά. Εντάξει, θα κανονίσω να σε πάει κάποιος στο νοσοκομείο. Καθώς περίμενε στην αίθουσα αναμονής του δικηγορικού γραφείου, η Σοφία κοίταξε ξανά τη φωτογραφία στο ημερολόγιό της, τους γονείς της, μπροστά από την εταιρεία Καραμανλής Τεχνολογίες. Υπήρχε τόση αγάπη στα μάτια του πατέρα της, του Νικόλα. Πώς μπορούσε να αγαπάει τόσο πολύ ένα παιδί που δεν ήταν δικό του? Και μετά μια άλλη σκέψη τη χτύπησε. Πώς μπορούσε ο βιολογικός της πατέρας να την αφήσει, γιατί δεν ήταν ποτέ μέρος της ζωής της μέχρι τώρα. Το νοσοκομείο Υγεία ήταν ένα μοντέρνο κτίριο στα βόρεια προάστια της Αθήνας. Η Σοφία κοίταξε με δέος τις γυάλινες προσώψεις και τους άψογα διατηρημένους κήπους, καθώς το αυτοκίνητο που είχε στείλει ο κύριος Παπαδόπουλος έμπαινε στο χώρο στάθμευσης. Ήταν τόσο διαφορετικό από το μικρό πεπαλαιωμένο κέντρο υγείας του χωριού της. «Θα σε περιμένω εδώ», είπε ο οδηγός, ένας νεαρός άντρας που συστήθηκε ως βοηθός του δικηγόρου. «Πάρε όσο χρόνο χρειάζεσαι». Η Σοφία κατέβηκε από το αυτοκίνητο, σφίγγοντας το μενταγιόν που της είχε δώσει ο δικηγόρος. Δεν είχε ιδέα τι θα έλεγε στον βιολογικό της πατέρα όταν τον έβλεπε. Πώς μιλάς σε έναν άνθρωπο που σε εγκατέλειψε πριν καν γεννηθείς, αλλά που κρυφά παρακολουθούσε τη ζωή σου από απόσταση? Στη ρεσεψιόν, μια νοσοκόμα την κοίταξε με απορία. «Είμαι εδώ για να δω τον κύριο Αλέξανδρο Καραμανλή», είπε η Σοφία, προσπαθώντας να ακουστεί πιο μεγάλη από ό,τι ένιωθε. «Συγγενής?» ρώτησε η νοσοκόμα. Η Σοφία δίστασε. Είμαι η κόρη του», είπε τελικά, οι λέξεις να ακούγονται παράξενες στα αυτιά της. Η νοσοκόμα σήκωσε τα φρύδια της με έκπληξη. «Δεν ήξερα ότι ο κύριος Καραμανλής έχει κόρη», είπε, αλλά έλεγξε τον υπολογιστή της. «Είναι στο δωμάτιο Τράζικον Μουθά. Αλλά οι επισκέψεις επιτρέπονται μόνο στην άμεση οικογένεια». «Είμαι άμεση οικογένεια», επέμεινε η Σοφία. Η νοσοκόμα την κοίταξε διστακτικά, αλλά τότε μια φωνή ακούστηκε από πίσω τους. «Αφήστε την να περάσει, Άννα, την περιμένουμε». Η Σοφία γύρισε για να αντικρίσει μια ψηλή κομψή γυναίκα γύρω στα 60, με ασημένια μαλλιά πιασμένα σε ένα αυστηρό κότσο. «Είμαι η Δώρα Παπαδοπούλου», είπε η γυναίκα προσφέροντας το χέρι της. «Είμαι συνταξιούχος νοσοκόμα, αλλά παλιά φίλη του κυρίου Καραμανλή. Με κάλεσε όταν έμαθε για την κατάστασή του». Η Σοφία έσφιξε το χέρι της γυναίκας, νιώθοντας μια περίεργη αίσθηση οικειότητας. «Ο Αλέξανδρος κοιμάται τώρα», συνέχισε η κυρία Παπαδοπούλου. «Οι γιατροί λένε ότι είναι σταθερός, αλλά χρειάζεται ξεκούραση. Θα μπορούσαμε να πάμε στην καφετέρια του νοσοκομείου μέχρι να ξυπνήσει». «Έχεις φάει τίποτα σήμερα?» Η Σοφία συνειδητοποίησε ότι δεν είχε φάει τίποτα από ένα μικρό σάντουιτς στο αεροπλάνο. Κούνησε το κεφάλι της. «Έλα λοιπόν», είπε η κυρία Παπαδοπούλου με ζεστασιά. «Θα σου κάνει καλό να φας κάτι». Στην καφετέρια η κυρία Παπαδοπούλου παρήγγειλε ένα πιάτο παστίτσιο για τη Σοφία και έναν καφέ για την ίδια. Κάθισαν σε ένα τραπέζι δίπλα στο παράθυρο, με θέα τους κήπους του νοσοκομείου. «Λοιπόν», είπε η ηλικιωμένη γυναίκα, παρατηρώντας τη Σοφία με προσοχή, «πρέπει να έχεις πολλές ερωτήσεις». Η Σοφία ανακάτεψε το παστίτσιο της ξαφνικά χωρίς όρεξη παρά την πείνα της. «Πώς ξέρετε ποια είμαι?» ρώτησε τελικά. Η κυρία Παπαδοπούλου χαμογέλασε ελαφρά. «Ο Αλέξανδρος μου μιλούσε για σένα εδώ και χρόνια. Έχει παρακολουθήσει την πρόοδό σου από απόσταση». «Γιατί?» ρώτησε η Σοφία, η λέξη να βγαίνει πιο απότομα από ό,τι σκόπευε. «Γιατί από απόσταση, γιατί δεν ήταν ποτέ μέρος της ζωής μου». Η κυρία Παπαδοπούλου αναστέναξε. «Είναι μια περίπλοκη ιστορία, Σοφία, και όχι όλη δική μου για να την πω. Αλλά μπορώ να σου πω ότι ο Αλέξανδρος έκανε πολλά λάθη στη ζωή του και το μεγαλύτερο ήταν ο τρόπος που χειρίστηκε την κατάσταση με τη μητέρα σου». «Ξέρετε τη μητέρα μου?» ρώτησε η Σοφία, ξαφνικά πιο ενδιαφερόμενη. «Την ήξερα, ναι. Η Ελένη δούλευε στην εταιρεία του Αλέξανδρου στις αρχές της δεκαετίας του 90. Ήταν προγραμματίστρια, πολύ έξυπνη, πολύ όμορφη. Σταμάτησε, σαν να αξιολογούσε πόσα να αποκαλύψει. Είχαν μια σχέση, αλλά ο Αλέξανδρος ήταν ήδη παντρεμένος». Η Σοφία ένιωσε ένα σφίξιμο στο στομάχι της. «Ήμουν ένα λάθος», ψιθύρισε. «Όχι», είπε αμέσως η κυρία Παπαδοπούλου, απλώνοντας το χέρι της για να πιάσει αυτό της Σοφίας.
Ποτέ μην το σκεφτείς αυτό. Οι περιστάσεις της γέννησής σου μπορεί να ήταν περίπλοκες, αλλά εσύ δεν ήσουν ποτέ λάθος. Ο Νικόλας το καταλάβαινε αυτό, γι' αυτό σε αγάπησε τόσο πολύ. Η αναφορά στον πατέρα της, τον άνθρωπο που πάντα θεωρούσε πατέρα της, έφερε δάκρυα στα μάτια της Σοφίας. Πώς γνωρίστηκαν οι γονείς μου, ο Νικόλας και η μαμά? Η κυρία Παπαδοπούλου χαμογέλασε με νοσταλγία. Ο Νικόλας ήταν ο μηχανικός μοτοσικλετών της εταιρείας. Φρόντιζε τις μηχανές που χρησιμοποιούσαν για τις παραδόσεις. Η Ελένη πήγαινε συχνά στον γκαράζ για να ξεφύγει από το άγχος του γραφείου. Λάτρευε τις μηχανές. Έλεγε ότι ήταν το μόνο μέρος όπου ένιωθε ελεύθερη. Η Σοφία θυμήθηκε τις σπάνιες στιγμές που η μητέρα της μιλούσε για το παρελθόν για τις βόλτες με μοτοσικλέτα στην παραλιακή. Ποτέ δεν είχε αναφέρει ότι αυτό ήταν που την έφερε κοντά με τον Νικόλα. Όταν η Ελένη έμεινε έγκυος και ο Αλέξανδρος την απέρριψε, ο Νικόλας ήταν εκεί για εκείνη. Ήταν πάντα ερωτευμένος μαζί της, ξέρεις. Της πρόσφερε να την παντρευτεί, να δώσει το όνομά του στο παιδί, να σας φροντίσει και τις δύο. «Και ο κύριος Καραμανλής, τι έκανε αυτός?» ρώτησε η Σοφία, η φωνή της σκληρή. Η κυρία Παπαδοπούλου αναστέναξε, συνέχισε τη ζωή του, επέλεξε τον γάμο του, την εταιρεία του, την κοινωνική του θέση. Η γυναίκα του, η Λιδία, ήταν κόρη ενός σημαντικού επιχειρηματία. Ένα διαζύγιο θα είχε καταστρέψει όχι μόνο τον γάμο του, αλλά και όλα όσα είχε χτίσει. «Και έτσι απλά μας εγκατέλειψε», είπε πικρά η Σοφία. «Δεν είναι τόσο απλό», είπε ήπια η κυρία Παπαδοπούλου. Ο Αλέξανδρος πλήρωνε διατροφή, όχι επίσημα, αλλά έστελνε χρήματα στον Νικόλα κάθε μήνα. «Και μετά που ο Νικόλας πέθανε?» «Τι έγινε?» ρώτησε η Σοφία, προσπαθώντας να καταλάβει πώς τέριαζαν όλα αυτά με αυτά που ήξερε. «Η μητέρα σου δεν το διαχειρίστηκε καλά», είπε προσεκτικά η κυρία Παπαδοπούλου. «Αγαπούσε πραγματικά τον Νικόλα, ξέρεις. Με τα χρόνια αυτό που ξεκίνησε ως μια συμφωνία βολικής λύσης έγινε ένας αληθινός βαθύς έρωτας. Όταν πέθανε, άρχισε να παρουσιάζει συμπτώματα κατάθλιψης, άγχους, ψύχωσης». Σοφία θυμήθηκε τις σκοτεινές μέρες μετά τον θάνατο του πατέρα της. Η μητέρα της να κλείνεται στο δωμάτιό της για μέρες, να κλαίει τη νύχτα, να μιλάει μόνη της. Τότε ήταν που η γιαγιά Αθηνά μετακόμισε μαζί τους για να βοηθήσει. «Η Ελένη δεν ήθελε να σε επιβαρύνει με την κατάστασή της», συνέχισε η κυρία Παπαδοπούλου. Όταν τα συμπτώματα χειροτέρεψαν, αποφάσισε να εισαχθεί στην κλινική. Ο Αλέξανδρος προσφέρθηκε να πληρώσει. Ήταν το λιγότερο που μπορούσε να κάνει, είπε. «Και έτσι με άφησαν με τη γιαγιά», είπε η Σοφία, περισσότερο στον εαυτό της παρά στην ηλικιωμένη γυναίκα. «Η γιαγιά σου είναι μια εκπληκτική γυναίκα», είπε η κυρία Παπαδοπούλου με θαυμασμό. «Αναλαμβάνει να μεγαλώσει ένα παιδί στην ηλικία της παρά τα προβλήματα υγείας της». Η Σοφία ένιωσε ένα κύμα αγάπης και ευγνωμοσύνης για τη γιαγιά της. Παρά τη φτώχεια και τις δυσκολίες, η γιαγιά Αθηνά είχε κάνει τα πάντα για να της προσφέρει μια σταθερή, γεμάτη αγάπη ζωή. «Αλλά γιατί κανείς δεν μου είπε την αλήθεια?» ρώτησε η Σοφία. «Γιατί όλα αυτά τα μυστικά?» Οι ενήλικες συχνά νομίζουν ότι προστατεύουν τα παιδιά κρύβοντας δύσκολες αλήθειες, είπε η κυρία Παπαδοπούλου με ένα λυπημένο χαμόγελο. Αλλά μερικές φορές η άγνοια προκαλεί περισσότερο πόνο. Το κινητό της κυρίας Παπαδοπούλου χτύπησε. Το κοίταξε και μετά στράφηκε στη Σοφία. Ο Αλέξανδρος ξύπνησε. «Νιώθεις έτοιμη να τον δεις?» Η Σοφία ένιωθε μουδιασμένη, λες και το σώμα της είχε αποσυνδεθεί από το μυαλό της. Κούνησε μηχανικά το κεφάλι της και ακολούθησε την ηλικιωμένη γυναίκα πίσω στο ασανσέρ και μετά στον τρίτο όροφο. Έξω από το δωμάτιο 307, η κυρία Παπαδοπούλου σταμάτησε και στράφηκε προς τη Σοφία. «Ό,τι κι αν νιώθεις, ό,τι κι αν αποφασίσεις μετά από αυτή τη συνάντηση, θέλω να ξέρεις κάτι. Έχασα τη δική μου κόρη πριν από πολλά χρόνια. Ήταν λίγο μεγαλύτερη από σένα. Αν ποτέ χρειαστείς κάποιον να μιλήσεις, κάποιον που δεν είναι μπλεγμένος σε όλη αυτή την ιστορία, μπορείς να με βρεις εδώ». Της έδωσε μια κάρτα με το όνομα και το τηλέφωνό της. Η Σοφία πήρε την κάρτα νιώθοντας μια παράξενη σύνδεση με αυτή την άγνωστη γυναίκα που με κάποιον τρόπο έμοιαζε να καταλαβαίνει τι περνούσε. «Ευχαριστώ», ψιθύρισε. Η κυρία Παπαδοπούλου χτύπησε απαλά την πόρτα
και μετά την άνοιξε. «Αλέξανδρε, είναι εδώ», είπε ήρεμα. Σοφία μπήκε διστακτικά στο δωμάτιο. Ήταν μεγάλο και φωτεινό, με μια τεράστια τζαμαρία που έβλεπε στους κήπους του νοσοκομείου. Στο κρεβάτι ο Αλέξανδρος Καραμανλής φαινόταν μικρότερος και πιο ευάλωτος από ό,τι στο αεροπλάνο. Το πρόσωπό του ήταν χλωμό και είχε καλώδια συνδεδεμένα στο στήθος του που οδηγούσαν σε οθόνες που παρακολουθούσαν τους χτύπους της καρδιάς του. «Σοφία», είπε η φωνή του αδύναμη αλλά γεμάτη συγκίνηση. «Είσαι εδώ». Η Σοφία στάθηκε στην άκρη του δωματίου, αβέβαιη για το τι να κάνει ή να πει. Η κυρία Παπαδοπούλου έβαλε απαλά το χέρι της στον ώμο της. «Θα σας αφήσω να μιλήσετε», είπε, και μετά έφυγε κλείνοντας την πόρτα πίσω της. «Σε ευχαριστώ», είπε ο Αλέξανδρος μετά από μια στιγμή σιωπής, «για ό,τι έκανες στο αεροπλάνο. Οι γιατροί λένε ότι αν δεν είχες αρχίσει τόσο γρήγορα την καρδιοπνευμονική αναζωογόνηση...» «Δεν το έκανα για σας», τον διέκοψε η Σοφία, η φωνή της τρεμάμενη. «Δεν ήξερα ποιος ήσασταν». Ο Αλέξανδρος έγνεψε καταφατικά. «Το ξέρω, αλλά σου χρωστάω τη ζωή μου, ανεξάρτητα από τα κίνητρά σου». Η Σοφία έβγαλε τη φωτογραφία από το ημερολόγιό της και την κράτησε ψηλά. «Γιατί την είχατε αυτή?» Ο Αλέξανδρος κοίταξε τη φωτογραφία και μετά χαμήλωσε το βλέμμα του. «Είναι η μόνη φωτογραφία που έχω από εκείνη την εποχή. Την κρατάω πάντα μαζί μου». «Γιατί?» επέμεινε η Σοφία. «Γιατί να νοιάζεστε τώρα? Μας εγκαταλείψατε. Επιλέξατε τα λεφτά και την εταιρεία σας αντί για τη μητέρα μου. Αντί για εμένα». Τα μάτια του Αλέξανδρου γέμισαν δάκρυα. «Δεν υπάρχει δικαιολογία, Σοφία. Έκανα μια φρικτή, εγωιστική επιλογή και μετάνιωσα για αυτήν κάθε μέρα της ζωής μου. Και γιατί να σας πιστέψω? Γιατί να με νοιάζει τι νιώθετε?» Η Σοφία ένιωθε το θυμό της να φουντώνει, έναν θυμό που δεν ήξερε καν ότι είχε μέσα της. «Δεν έχω δικαίωμα να ζητήσω τίποτα από σένα», είπε ήρεμα ο Αλέξανδρος, «αλλά θα ήθελα να σου εξηγήσω, αν μου το επιτρέψεις». Η Σοφία δίστασε, αλλά μετά πλησίασε και κάθισε σε μια καρέκλα δίπλα στο κρεβάτι. «Σας ακούω». Ο Αλέξανδρος την κοίταξε, σαν να προσπαθούσε να απορροφήσει κάθε λεπτομέρεια του προσώπου της. «Δεν ξέρω από πού να αρχίσω», παραδέχτηκε. «Υπάρχουν τόσα πολλά που δεν ξέρεις, τόσα πολλά που έπρεπε να σου είχα πει χρόνια πριν». Το τηλέφωνο της Σοφίας χτύπησε, ήταν η γιαγιά της. «Πρέπει να απαντήσω», είπε σηκώνοντας το κινητό. Η φωνή της γιαγιάς ακουγόταν ανήσυχη. «Σοφάκι μου, πού είσαι? Ο δικηγόρος μου είπε ότι πήγες στο νοσοκομείο». «Ναι, γιαγιά», είπε η Σοφία κοιτάζοντας τον Αλέξανδρο. Είμαι με τον πατέρα μου». Ακολούθησε μια μακρά σιωπή στην άλλη άκρη της γραμμής. «Ξέρεις», είπε τελικά η γιαγιά, η φωνή της τρεμάμενη. «Μόλις έμαθα», είπε η Σοφία. «Γιατί δεν μου το είπες ποτέ?» «Δεν ήταν δική μου απόφαση να πάρω», είπε η γιαγιά με ένα βαρύ αναστεναγμό. «Η μητέρα σου και ο Νικόλας αποφάσισαν ότι ήταν καλύτερα έτσι. Και μετά που έφυγε ο Νικόλας, η Ελένη δεν ήταν σε θέση να αντιμετωπίσει κάτι τέτοιο». Η Σοφία ένιωσε ένα κύμα συμπόνιας για τη μητέρα της. Πόσο δύσκολο πρέπει να ήταν να κουβαλάει όλα αυτά τα μυστικά, όλο αυτόν τον πόνο. «Θα μιλήσουμε όταν γυρίσω, γιαγιά», είπε η Σοφία. «Είμαι καλά, σου υπόσχομαι». Όταν έκλεισε το τηλέφωνο, ο Αλέξανδρος την κοίταξε με θλίψη. «Η Αθηνά είναι μια εκπληκτική γυναίκα», είπε. «Πάντα ήταν τόσο δυνατή για την Ελένη και τώρα για σένα». «Ναι, είναι», είπε η Σοφία. «Και μου είπατε ότι θα μου εξηγούσατε». Ο Αλέξανδρος έγνεψε καταφατικά. «Όταν γνώρισα τη μητέρα σου, ήμουν ήδη παντρεμένος με τη Λιδία εδώ και 3 χρόνια. Ήταν ένας γάμος συμφέροντος. Η οικογένειά της είχε χρήματα και συνδέσεις που χρειαζόμουν για την εταιρεία μου. Δεν υπήρχε ποτέ αγάπη μεταξύ μας». Σταμάτησε σαν να αναζητούσε τις σωστές λέξεις. Η Ελένη ήταν σαν φρέσκος αέρας, έξυπνη, γεμάτη πάθος, με όνειρα. Ερωτεύτηκα τρελά μαζί της. Αλλά όταν μου είπε ότι ήταν έγκυος, αναστέναξε βαθιά. Φοβήθηκα. Ήμουν αδειλός. Η εταιρεία μου μόλις άρχιζε να έχει επιτυχία, ο πεθερός μου ήταν ένας από τους κύριους επενδυτές. Ένα διαζύγιο και ένα σκάνδαλο θα τα είχαν καταστρέψει όλα. «Και έτσι την αφήσατε», είπε η Σοφία προσπαθώντας να συγκρατήσει τα δάκρυά της. «Ναι», παραδέχτηκε ο Αλέξανδρος, η φωνή του γεμάτη ντροπή. «Την άφησα. Τη βοήθησα οικονομικά, αλλά αυτό δεν αλλάζει το γεγονός ότι την εγκατέλειψα όταν με χρειαζόταν περισσότερο».
«Και ο Νικόλας?» ρώτησε η Σοφία. «Πώς μπήκε στην εικόνα?» «Ο Νικόλας», είπε ο Αλέξανδρος με ένα μικρό πικρό χαμόγελο. «Ο Νικόλας ήταν καλύτερος άνθρωπος από ό,τι θα γίνω ποτέ εγώ. Αγαπούσε την Ελένη από την πρώτη στιγμή που την είδε. Όταν έμαθε για την εγκυμοσύνη και ότι εγώ την είχα εγκαταλείψει, της πρόσφερε όχι μόνο το όνομά του, αλλά και την καρδιά του». Η Σοφία κοίταξε έξω από το παράθυρο του δωματίου του νοσοκομείου, προσπαθώντας να συγκρατήσει τα δάκρυά της. Ο ήλιος έδιε πίσω από τους λόφους της Αθήνας, βάφοντας τον ουρανό με αποχρώσεις του ροζ και του πορτοκαλί. Πόσο διαφορετικό ήταν από τα ηλιοβασιλέματα στην Κρήτη, όπου ο ήλιος βυθιζόταν στη θάλασσα σε μια έκρηξη χρωμάτων. «Ο Νικόλας ήταν πάντα εκεί για σένα, έτσι δεν είναι?» ρώτησε ο Αλέξανδρος, η φωνή του σιγανή αλλά γεμάτη συγκίνηση. Η Σοφία έγνεψε καταφατικά, οι αναμνήσεις να πλημμυρίζουν το μυαλό της. «Ήταν ο καλύτερος μπαμπάς που θα μπορούσα να έχω», είπε, η φωνή της να σπάει ελαφρά. «Με δίδαξε να κάνω ποδήλατο στο άδειο πάρκινγκ πίσω από το σπίτι μας. Μου διάβαζε παραμύθια με αστείες φωνές. Μου τραγουδούσε το «You are my sunshine» όταν είχα εφιάλτες». Έκλεισε τα μάτια της, θυμούμενη τα τραχιά, χέρια του πατέρα της, που πάντα ήταν τόσο προσεκτικά όταν της έπλεκε τα μαλλιά για το σχολείο. Τα χέρια του μύριζαν πάντα λίγο βενζίνη, όσο κι αν τα έπλαινε, είπε, ένα μικρό χαμόγελο να σχηματίζεται στα χείλη της. Αλλά ήταν τα πιο ασφαλή χέρια στον κόσμο. Ο Αλέξανδρος την κοίταξε με μια έκφραση που η Σοφία δεν μπορούσε να αποκωδικοποιήσει εντελώς. Ήταν λύπη, ζήλια, μετάνοια. «Παρακολουθούσα από μακριά», παραδέχτηκε. «Είχα ανθρώπους που μου έλεγαν πώς μεγάλωνες, πώς ήσουν στο σχολείο, αν ήσουν καλά». Η Σοφία γύρισε απότομα για να τον κοιτάξει. «Με κατασκοπεύατε?» «Όχι ακριβώς», είπε ο Αλέξανδρος αμυντικά. «Απλώς ήθελα να ξέρω ότι ήσουν καλά, ότι είχες ό,τι χρειαζόσουν. Αν νοιαζόσασταν τόσο πολύ, γιατί δεν ήρθατε ποτέ να με δείτε?» Η ερώτηση που την βασάνιζε όλη μέρα επιτέλους ξέφυγε. Ο Αλέξανδρος αναστέναξε βαθιά. «Επειδή ήμουν δειλός, Σοφία. Επειδή φοβόμουν την απόρριψη. Επειδή ήξερα ότι ο Νικόλας σε αγαπούσε τόσο πολύ και φοβόμουν ότι η παρουσία μου θα περιέπλεκε τα πράγματα». Σταμάτησε κοιτάζοντας τα χέρια του. «Και μετά, όταν ο Νικόλας πέθανε και η μητέρα σου έγινε άρρωστη, σκέφτηκα ότι ήταν πολύ αργά, ότι θα με μισούσες. Και αντί γι' αυτό απλώς με παρακολουθούσατε από μακριά και μου αφήσατε μια κληρονομιά», είπε η Σοφία, ο θυμός να επιστρέφει. «Σαν να μπορούσε αυτό να διορθώσει το γεγονός ότι μεγάλωσα, χωρίς να ξέρω ποιος είμαι πραγματικά». «Έχεις δίκιο», είπε ο Αλέξανδρος με μια ειλικρίνεια που εξέπληξε τη Σοφία. «Τίποτα δεν μπορεί να διορθώσει αυτό που έκανα, ή μάλλον αυτό που δεν έκανα. Αλλά αν μου δώσεις μια ευκαιρία, Σοφία, θα ήθελα να προσπαθήσω να γίνω μέρος της ζωής σου τώρα». Η Σοφία δεν ήξερε τι να πει. Πώς μπορούσε να συμφιλιώσει την εικόνα αυτού του άντρα, αδύναμου, μετανιωμένου, με τα γκρίζα μαλλιά και τις βαθιές ρητίδες γύρω από τα μάτια, με την ιδέα του βιολογικού της πατέρα. «Δεν ξέρω αν μπορώ», είπε τελικά. «Έχω ήδη έναν πατέρα, ο Νικόλας είναι ο μπαμπάς μου, ακόμα κι αν δεν είναι πια εδώ». «Το καταλαβαίνω», είπε ο Αλέξανδρος με ένα μικρό νεύμα. «Και δεν προσπαθώ να πάρω τη θέση του. Ο Νικόλας κέρδισε το δικαίωμα να είναι ο πατέρας σου με τον τρόπο που σε αγάπησε, σε φρόντισε, σε μεγάλωσε. Εγώ απλώς ελπίζω ότι ίσως θα μπορούσαμε να γνωριστούμε. Σαν άνθρωποι». Πριν η Σοφία προλάβει να απαντήσει, η πόρτα του δωματίου άνοιξε και μπήκε μια κομψή, ψηλή γυναίκα γύρω στα 50, με αυστηρό κοστούμι και τα μαλλιά της τραβηγμένα πίσω σε ένα σφιχτό κότσο. «Αλέξανδρε, επιτέλους σε βρήκα», είπε με εκνευρισμό, αγνοώντας τελείως τη Σοφία. «Δεν απαντούσες στις κλήσεις μου. Έχουμε κρίση στην εταιρεία, χρειαζόμαστε την υπογραφή σου για...» Σταμάτησε απότομα όταν τελικά πρόσεξε τη Σοφία. Τα μάτια της στένεψαν καχύποπτα. «Ποια είναι αυτή?» Ο Αλέξανδρος καθάρισε το λαιμό του, φανερά άβολα. «Λιδία, αυτή είναι η Σοφία», είπε τελικά. «Σοφία, αυτή είναι η σύζυγός μου, Λιδία». Η γυναίκα κοίταξε τη Σοφία σαν να ήταν κάποιο περίεργο έντομο. «Σοφία», επανέλαβε, και μετά η κατανόηση φάνηκε στο πρόσωπό της. «Α, το παιδί της Ελένης». Ο τρόπος που το είπε έκανε τη Σοφία να νιώσει ασήμαντη, σαν κάποιο ενοχλητικό πρόβλημα. «Το παιδί μας», διόρθωσε ο Αλέξανδρος, η φωνή του ξαφνικά πιο δυνατή. «Η Σοφία είναι η κόρη μου, Λιδία.
Η Λιδία χλώμιασε, αλλά γρήγορα συγκράτησε τον εαυτό της. «Φυσικά», είπε με ψυχρή ευγένεια, «πώς μπόρεσα να ξεχάσω». Στράφηκε στη Σοφία με ένα ψεύτικο χαμόγελο. «Είναι ενδιαφέρον να σε γνωρίζω επιτέλους, Σοφία. Ο Αλέξανδρος μιλάει συχνά για σένα». Η Σοφία αμφέβαλε έντονα γι' αυτό, αλλά έγνεψε ευγενικά. «Παρομοίως», είπε, αν και ήταν ξεκάθαρο ότι κανείς τους δεν το εννοούσε. «Λιδία, μπορούμε να μιλήσουμε για την εταιρεία αργότερα», είπε ο Αλέξανδρος, με έναν τόνο που υποδήλωνε ότι δεν ήταν πραγματικά ερώτηση. Η Λιδία έσφιξε τα χείλη της, αλλά έγνεψε καταφατικά. «Φυσικά, αγάπη μου», είπε με τόνο που υποδήλωνε οτιδήποτε εκτός από αγάπη. «Θα επιστρέψω αργότερα». Καθώς έφευγε, η Σοφία ένιωσε μια παράξενη ανακούφιση. Η ατμόσφαιρα στο δωμάτιο έγινε αμέσως πιο ελαφριά. «Συγγνώμη γι' αυτό», είπε ο Αλέξανδρος με ένα κουρασμένο χαμόγελο. «Η Λιδία και εγώ είναι περίπλοκο. Μοιάζει με έναν πολύ χαρούμενο γάμο», είπε η Σοφία, μη μπορώντας να συγκρατήσει τον σαρκασμό της. Ο Αλέξανδρος γέλασε, ένα πραγματικό, αυθόρμητο γέλιο που τον έκανε να φαίνεται νεότερος. «Είσαι έξυπνη σαν τη μητέρα σου», είπε. «Και όχι, δεν είναι ένας χαρούμενος γάμος. Δεν ήταν ποτέ. Είναι περισσότερο μία επιχειρηματική συμφωνία». «Τότε γιατί μείνατε μαζί της αντί να είστε με τη μαμά?» ρώτησε η Σοφία, η ερώτηση να ξεφεύγει πριν μπορέσει να τη συγκρατήσει. Ο Αλέξανδρος κοίταξε τα χέρια του. «Ο πατέρας της Λιδίας ήταν ο κύριος επενδυτής στην εταιρεία μου. Αν την άφηνα θα έχανα τα πάντα, την εταιρεία, τη φήμη μου, τα χρήματά μου. Τουλάχιστον έτσι πίστευα τότε», αναστέναξε βαθιά. «Μόνο αργότερα συνειδητοποίησα τι είχα χάσει πραγματικά». «Τη μαμά», είπε η Σοφία. «Και εσένα», πρόσθεσε ο Αλέξανδρος, τα μάτια του να συναντούν τα δικά της. «Θα έπρεπε να είχα κάνει διαφορετικές επιλογές, Σοφία, και δεν μπορώ να γυρίσω πίσω το χρόνο, αλλά ίσως...» «Ίσως τι?» ρώτησε η Σοφία όταν σταμάτησε. «Ίσως δεν είναι πολύ αργά για να προσπαθήσω να φτιάξω κάποια πράγματα», είπε. «Όχι όλα, ξέρω ότι είναι αδύνατο, αλλά κάποια». Η Σοφία κοίταξε έξω από το παράθυρο ξανά. Ο ήλιος είχε πλέον δύσει και τα φώτα της Αθήνας άρχιζαν να ανάβουν, δημιουργώντας μια θάλασσα από φωτεινά σημεία που απλώνονταν μέχρι τον ορίζοντα. «Θέλω να δω τη μαμά», είπε ξαφνικά. «Την πραγματική μαμά μου, όχι τις αναμνήσεις που έχω για αυτήν». Ο Αλέξανδρος έγνεψε καταφατικά. «Φυσικά. Θα κανονίσω να σε πάει κάποιος στο ναύπλιο αύριο». «Όχι», είπε η Σοφία, μια νέα αποφασιστικότητα να φωτίζει το πρόσωπό της. «Θέλω να πάω τώρα. Απόψε». «Σοφία, είναι ήδη αργά και το ναύπλιο είναι 2 ώρες μακριά», είπε ο Αλέξανδρος, η έκπληξη εμφανής στη φωνή του. «Η κλινική δεν θα δέχεται επισκέπτες τέτοια ώρα». «Δεν με νοιάζει», είπε η Σοφία, σηκώνοντας το πηγούνι της ψηλά. «Έχω ζήσει 12 χρόνια χωρίς να ξέρω την αλήθεια για τους γονείς μου. Δεν θα περιμένω ούτε 1 μέρα παραπάνω». Ο Αλέξανδρος την κοίταξε, ο θαυμασμός εμφανής στα μάτια του. «Έχεις το πείσμα της μητέρας σου», είπε με ένα μικρό χαμόγελο. «Εντάξει, θα κάνω ένα τηλεφώνημα στην κλινική. Έχω κάποια επιρροή εκεί αφού πληρώνω για τη φροντίδα της μητέρας σου, αλλά δεν μπορώ να σε συνοδεύσω. Οι γιατροί επιμένουν ότι πρέπει να μείνω στο νοσοκομείο τουλάχιστον για απόψε». «Δεν περίμενα ότι θα έρθετε», είπε η Σοφία, αν και ένιωσε μια μικρή απογοήτευση. Παρά τον θυμό της, μέρος της ήθελε να γνωρίσει καλύτερα αυτόν τον άνθρωπο που ήταν ο βιολογικός της πατέρας. «Η κυρία Παπαδοπούλου θα μπορούσε να σε συνοδεύσει», πρότεινε ο Αλέξανδρος. «Είναι καλή φίλη της μητέρας σου και γνωρίζει την κατάστασή της». Η Σοφία σκέφτηκε την ηλικιωμένη νοσοκόμα, με τα καλοσυνά τα μάτια της και τον ήρεμο τρόπο της. «Εντάξει», συμφώνησε. Ο Αλέξανδρος έκανε μερικά τηλεφωνήματα, μιλώντας με έναν τόνο που η Σοφία δεν είχε ακούσει ακόμα, επαγγελματικό, αποφασιστικό, με μια υποκείμενη αίσθηση εξουσίας. Αυτός ήταν ο επιχειρηματίας Αλέξανδρος Καραμανλής, ο άνθρωπος που είχε χτίσει μια αυτοκρατορία τεχνολογίας. Όταν τελείωσε, στράφηκε προς τη Σοφία. «Είναι όλα κανονισμένα, η κυρία Παπαδοπούλου θα έρθει να σε πάρει σε μισή ώρα και η κλινική έχει ενημερωθεί για την επίσκεψή σου. Θα σας περιμένουν». «Ευχαριστώ», είπε η Σοφία, έκπληκτη από το πόσο εύκολα τα είχε κανονίσει όλα. «Σοφία», είπε ο Αλέξανδρος, ο τόνος του ξαφνικά σοβαρός, «πρέπει να καταλάβεις κάτι για τη μητέρα σου. Η κατάστασή της
δεν είναι πάντα σταθερή. Υπάρχουν μέρες που είναι σχεδόν ο παλιός της εαυτός και άλλες που είναι χαμένη στον κόσμο της. Μην περιμένεις πάρα πολλά από αυτή τη συνάντηση. Η Σοφία ένιωσε ένα σφίξιμο στο στήθος της. Τι έχει? Ποια είναι η διάγνωσή της? Διπολική διαταραχή με ψυχωτικά χαρακτηριστικά, είπε ο Αλέξανδρος. Υπήρχαν ενδείξεις και πριν, αλλά ο θάνατος του Νικόλα την έστειλε σε μια βαθιά κατάθλιψη. Άρχισε να βλέπει και να ακούει πράγματα που δεν ήταν εκεί, να έχει παραλυρήματα. Η Σοφία θυμήθηκε τις νύχτες που άκουγε τη μητέρα της να μιλάει μόνη της στο δωμάτιό της, σαν να συνομιλούσε με κάποιον. Τότε είχε σκεφτεί ότι απλώς μιλούσε στον εαυτό της, αλλά τώρα συνειδητοποιούσε ότι μιλούσε σε ανθρώπους που έβλεπε μόνο εκείνη. Έβλεπε τον μπαμπά, έτσι δεν είναι, ψιθύρισε. Ο Αλέξανδρος έγνεψε καταφατικά. Ναι, συχνά έλεγε ότι ο Νικόλας ήταν εκεί, της μιλούσε, της έδινε συμβουλές για το πώς να σε μεγαλώσει μόνη της. Η Σοφία ένιωσε δάκρυα να κυλούν στα μάγουλά της. Η μητέρα της είχε υποφέρει τόσο πολύ και εκείνη δεν το είχε καταλάβει ποτέ πλήρως. Είχε απλώς θυμώσει όταν η μητέρα της εξαφανίστηκε, νιώθοντας εγκαταλελειμμένη και προδομένη. Η απόφασή της να μπει στην κλινική ήταν πολύ γενναία, συνέχισε ο Αλέξανδρος. Συνειδητοποίησε ότι δεν μπορούσε να σε φροντίσει όπως έπρεπε και αντί να ρισκάρει να σε βλάψει με την ασταθή συμπεριφορά της, επέλεξε να πάρει βοήθεια. «Αλλά γιατί δεν μου είπε κανείς που ήταν?» ρώτησε η Σοφία, σκουπίζοντας τα δάκρυά της. «Γιατί άφησαν να πιστεύω ότι με εγκατέλειψε. Η μητέρα σου ζήτησε να μην σου πουν τίποτα μέχρι να γίνει καλύτερα», εξήγησε ο Αλέξανδρος. «Δεν ήθελε να τη βλέπεις σε αυτή την κατάσταση και η γιαγιά σου σεβάστηκε την επιθυμία της». Η Σοφία σκέφτηκε τη γιαγιά της, που κουβαλούσε αυτό το βάρος μόνη της όλα αυτά τα χρόνια, που μεγάλωνε την εγγονή της παρά την προχωρημένη ηλικία της και τα προβλήματα υγείας της. Πόσο δύσκολο πρέπει να ήταν για εκείνη. Ένα απαλό χτύπημα στην πόρτα διέκοψε τις σκέψεις της. Η κυρία Παπαδοπούλου μπήκε στο δωμάτιο, ντυμένη με ένα απλό μπλε φόρεμα και ένα ελαφρύ παλτό. «Είσαι έτοιμη, Σοφία?» ρώτησε με ένα ζεστό χαμόγελο. Η Σοφία έγνεψε καταφατικά και σηκώθηκε. Στράφηκε προς τον Αλέξανδρο, αβέβαιη για το πώς να αποχαιρετήσει αυτόν τον άγνωστο πατέρα. «Θα επιστρέψω αύριο», είπε τελικά. Έχουμε ακόμα πολλά να συζητήσουμε». Ο Αλέξανδρος χαμογέλασε, ένα χαμόγελο που έφτασε μέχρι τα μάτια του. «Θα είμαι εδώ», είπε απλά. Καθώς η Σοφία και η κυρία Παπαδοπούλου βγήκαν από το νοσοκομείο και μπήκαν στο αυτοκίνητο της ηλικιωμένης γυναίκας, η Σοφία ένιωθε σαν να είχε βγει από ένα όνειρο. Όλα όσα είχε μάθει σήμερα για τον πατέρα της, τη μητέρα της, τον εαυτό της, ήταν σχεδόν πάρα πολλά για να τα επεξεργαστεί. «Πώς νιώθεις, παιδί μου?» ρώτησε η κυρία Παπαδοπούλου, καθώς έβγαιναν από την Αθήνα και έπαιρναν τον δρόμο για τον Ναύπλιο. «Δεν ξέρω», παραδέχτηκε η Σοφία. «Είναι σαν να έχω πέσει σε μια άλλη ζωή. Σαν να είμαι χαρακτήρας σε ένα βιβλίο που κάποιος άλλος γράφει». Η κυρία Παπαδοπούλου έγνεψε καταφατικά. «Είναι φυσιολογικό να νιώθεις έτσι», είπε. «Η ταυτότητά σου, ο τρόπος που βλέπεις τον εαυτό σου και την οικογένειά σου, όλα έχουν αλλάξει μέσα σε μια μέρα». «Αισθάνομαι προδομένη», είπε η Σοφία, κοιτάζοντας έξω από το παράθυρο, καθώς περνούσαν μέσα από μικρά χωριά και ελαιώνες. «Από τον μπαμπά που δεν μου είπε ποτέ την αλήθεια, από τη γιαγιά που μου έκρυψε πού ήταν η μαμά, από τον κύριο Καραμανλή, που με παρακολουθούσε από μακριά αλλά δεν ήταν ποτέ μέρος της ζωής μου». «Καταλαβαίνω», είπε η κυρία Παπαδοπούλου, με ένα τόνο που υποδήλωνε ότι όντως καταλάβαινε. «Αλλά ίσως με τον καιρό θα μπορέσεις να δεις ότι όλοι προσπαθούσαν να κάνουν ό,τι πίστευαν ότι ήταν καλύτερο για σένα, με τον δικό τους τρόπο». Η Σοφία δεν απάντησε. Κοίταξε το μενταγιόν που της είχε δώσει ο Αλέξανδρος, με τη φωτογραφία της ίδιας ως μωρό στην αγκαλιά της μητέρας της. Πόσο αθώα έμοιαζαν τότε και οι δύο, ανυποψίαστες για τα δύσκολα χρόνια που τις περίμεναν. «Πώς είναι η μαμά τώρα?» ρώτησε μετά από λίγο. Είναι καλύτερα. «Έχει καλές και κακές μέρες», είπε η κυρία Παπαδοπούλου. «Η φαρμακευτική αγωγή βοηθάει και η θεραπεία επίσης. Αλλά είναι μια μακρά διαδικασία, Σοφία. Δεν υπάρχει μαγικό φάρμακο για τέτοιες ασθένειες». «Αλλά θα γίνει καλά κάποια στιγμή», επέμεινε η Σοφία.
θα μπορέσει να γυρίσει σπίτι. Η κυρία Παπαδοπούλου δίστασε. «Είναι δύσκολο να το προβλέψει κανείς», είπε τελικά. «Αλλά ναι, υπάρχει ελπίδα. Ειδικά τώρα». «Τώρα», επανέλαβε η Σοφία μπερδεμένη. «Η μητέρα σου πάντα έλεγε ότι το μόνο που την κρατούσε από το να γίνει καλύτερα ήταν η ενοχή για το ότι σε άφησε, για το ότι δεν ήταν αρκετά δυνατή για σένα». Η κυρία Παπαδοπούλου την κοίταξε με νόημα. «Η επίσκεψή σου μπορεί να είναι ακριβώς αυτό που χρειάζεται». Η Σοφία κοίταξε τα χέρια της, ξαφνικά συντριμμένη από το βάρος αυτής της ιδέας. Αν η επίσκεψή της βοηθούσε τη μητέρα της να γίνει καλύτερα, τι θα σήμαινε αυτό για όλους τους? Για τη γιαγιά της, για τον Αλέξανδρο, για την ίδια. Η κυρία Παπαδοπούλου, σαν να διάβαζε τις σκέψεις της, πρόσθεσε απαλά: «Δεν είσαι υπεύθυνη για την υγεία της μητέρας σου, Σοφία. Να το θυμάσαι αυτό. Είσαι απλώς ένα παιδί και έχεις ήδη περάσει περισσότερα από όσα θα έπρεπε». Η Σοφία έγνεψε, αλλά δεν μπορούσε να αποτινάξει την αίσθηση ότι η ζωή της είχε αλλάξει για πάντα και ότι τώρα έπρεπε να πάρει αποφάσεις που κανένα 12χρονο παιδί δεν θα έπρεπε να χρειαστεί να πάρει. Τα φώτα της Εθνικής Οδού περνούσαν σαν φωτεινές γραμμές μέσα στη νύχτα, καθώς η κυρία Παπαδοπούλου οδηγούσε προς το ναύπλιο. Η Σοφία είχε αποκοιμηθεί στο κάθισμα του συνοδηγού, εξαντλημένη από τα συναισθήματα και τις αποκαλύψεις της ημέρας. Ένα απότομο φρενάρισμα την ξύπνησε. «Τι συμβαίνει?» ρώτησε μισοκοιμισμένα. «Τίποτα σοβαρό», είπε η κυρία Παπαδοπούλου, αλλά η φωνή της ακουγόταν ανήσυχη. «Το αυτοκίνητο συμπεριφέρεται περίεργα. Νομίζω ότι πρέπει να σταματήσουμε σε ένα πρατήριο καυσίμων να το ελέγξουμε». Σταμάτησαν σε ένα φωτεινό πρατήριο στην άκρη του δρόμου. Ένας νεαρός υπάλληλος με λερωμένη φόρμα εργασίας πλησίασε και αντάλλαξε μερικές κουβέντες με την κυρία Παπαδοπούλου, που είχε βγει από το αυτοκίνητο. Η Σοφία κοίταξε το ρολόι της, ήταν σχεδόν μεσάνυχτα. Θα έφταναν στο ναύπλιο πολύ αργά. Μήπως δεν ήταν καλή ιδέα αυτή η αυθόρμητη επίσκεψη? Ίσως θα έπρεπε να είχε ακούσει τον Αλέξανδρο και να είχε περιμένει μέχρι το πρωί. Ο νεαρός υπάλληλος άνοιξε το καπό του αυτοκινήτου και άρχισε να εξετάζει τη μηχανή με έναν φακό. Η κυρία Παπαδοπούλου επέστρεψε στο αυτοκίνητο, το πρόσωπό της σκοτεινό. «Φοβάμαι ότι έχουμε πρόβλημα», είπε. «Ο μηχανικός λέει ότι κάτι δεν πάει. Καλά με το σύστημα ψήξης. Δεν είναι ασφαλές να συνεχίσουμε απόψε». «Και τι θα κάνουμε?» ρώτησε η Σοφία, η απογοήτευση εμφανής στη φωνή της. «Υπάρχει ένα μικρό ξενοδοχείο εδώ κοντά. Μπορούμε να μείνουμε εκεί απόψε και να συνεχίσουμε το πρωί αφού επισκευαστεί το αυτοκίνητο». Η Σοφία ένιωσε μια βαθιά απογοήτευση να την κατακλείζει. Είχε έρθει τόσο κοντά και τώρα έπρεπε να περιμένει άλλες 8 ή 10 ώρες. «Πρέπει να πάω στην τουαλέτα», είπε, ανοίγοντας την πόρτα του αυτοκινήτου. «Είναι μέσα στο κατάστημα», είπε η κυρία Παπαδοπούλου, δείχνοντας το μικρό μίνι μάρκετ του πρατηρίου. «Εγώ θα τακτοποιήσω το θέμα του ξενοδοχείου». Η Σοφία μπήκε στο φωτεινό κατάστημα, που ήταν σχεδόν άδειο εκτός από έναν νησταγμένο ταμεία και έναν έφηβο που κοιτούσε τα σνακ. Βρήκε την τουαλέτα στο πίσω μέρος και κλείδωσε την πόρτα πίσω της. Κοιτάζοντας τον εαυτό της στον καθρέφτη, είδε ένα κουρασμένο, μπερδεμένο κορίτσι με κοκκινισμένα μάτια. Είχε περάσει μόνο μία μέρα από τότε που είχε φύγει από την Κρήτη, αλλά ένιωθε σαν να είχαν περάσει χρόνια. Τίποτα δεν ήταν πια το ίδιο, ούτε η οικογένειά της, ούτε το παρελθόν της, ούτε καν η ίδια. Έπλυνε το πρόσωπό της με κρύο νερό, προσπαθώντας να καθαρίσει το μυαλό της. Καθώς βγήκε από την τουαλέτα, είδε τον έφηβο να κάθεται σε ένα τραπεζάκι στη γωνία, τρώγοντας ένα σάντουιτς. Την κοίταξε με περιέργεια. «Είσαι καλά?» ρώτησε. «Φαίνεσαι χάλια». Η Σοφία τον κοίταξε έκπληκτη από την απροκάλυπτη ειλικρίνειά του. Ήταν ψηλός και αδύνατος, με σκούρα σγουρά μαλλιά και έντονα μάτια. Φορούσε ένα φθαρμένο τζιν και ένα μαύρο μπλουζάκι με το λογότυπο ενός συγκροτήματος που δεν αναγνώριζε. «Ευχαριστώ για το κομπλιμέντο», είπε ξερά. Το αγόρι γέλασε. «Συγγνώμη, δεν ήθελα να είμαι αγενής. Απλώς φαίνεσαι χαμένη». Η Σοφία σταμάτησε. Υπήρχε κάτι στον τρόπο που το είπε, όχι κοροϊδευτικά, αλλά με κατανόηση. «Είμαι», παραδέχτηκε. «Χαμένη εννοώ». «Κάθισε», είπε δείχνοντας την καρέκλα απέναντί του. «Έχω φαγητό».
Η Σοφία δίστασε, αλλά μετά κοίταξε έξω από το παράθυρο. Η κυρία Παπαδοπούλου μιλούσε ακόμα με τον μηχανικό και το τηλέφωνό της ήταν κολλημένο στο αυτί της. Θα περνούσε λίγη ώρα και η Σοφία συνειδητοποίησε ότι πεινούσε. Δεν είχε φάει σχεδόν τίποτα όλη μέρα. Κάθισε απέναντι από το αγόρι που της έσπρωξε ένα δεύτερο σάντουιτς. «Είμαι ο Γιάννης», είπε. «Σοφία», απάντησε ανοίγοντας το περιτύλιγμα του σάντουιτς. «Ευχαριστώ». «Λοιπόν, Σοφία», είπε ο Γιάννης, μασώντας το τελευταίο κομμάτι του δικού του σάντουιτς, «τι σε έφερε σε αυτό το πολυτελές πρατήριο καυσίμων τέτοια ώρα?» Η Σοφία δίστασε. Τι να του έλεγε? Ότι πήγαινε να συναντήσει τη μητέρα της που δεν είχε δει για 3 χρόνια, αφού είχε μόλις ανακαλύψει ότι ο πατέρας της δεν ήταν πραγματικά ο πατέρας της. «Είναι περίπλοκο», είπε τελικά. Ο Γιάννης γέλασε. «Πάντα είναι. Εγώ πηγαίνω στη Σπάρτη να βρω τον αδελφό του πατέρα μου, ή μάλλον τον ετεροθαλή αδελφό. Ή μάλλον τον άνθρωπο που μπορεί να είναι ο ετεροθαλής αδελφός του πατέρα μου, αν αυτά που βρήκα στο σιρτάρι της μητέρας μου είναι αληθινά». Η Σοφία τον κοίταξε με ενδιαφέρον. «Εσύ επίσης έχεις οικογενειακά μυστικά?» «Όλοι έχουν», είπε ο Γιάννης, ανασηκώνοντας τους ώμους. «Απλώς οι περισσότεροι δεν τα ανακαλύπτουν ποτέ. Εγώ βρήκα κάτι γράμματα, αλλά δεν θέλω να σε βαρύνω με τις δικές μου ιστορίες. Εσύ πού πηγαίνεις?» «Στο ναύπλιο», είπε η Σοφία, «να δω τη μητέρα μου στην κλινική Ηλιακτίδα». Μόλις το είπε, συνειδητοποίησε ότι ίσως δεν έπρεπε να μοιράζεται τέτοιες προσωπικές πληροφορίες με έναν άγνωστο. Αλλά υπήρχε κάτι στον Γιάννη που την έκανε να νιώθει ότι μπορούσε να του μιλήσει. «Η Ηλιακτίδα», είπε ο Γιάννης στα φρύδια του να σηκώνονται με έκπληξη, «η ψυχιατρική κλινική». Η Σοφία έγνεψε καταφατικά αμυντικά. «Συγγνώμη», είπε γρήγορα ο Γιάννης παρατηρώντας την έκφρασή της, «δεν εννοούσα τίποτα με αυτό. Η θεία μου ήταν εκεί για λίγο πέρυσι. Είναι ένα καλό μέρος». Η Σοφία χαλάρωσε λίγο. «Δεν έχω δει τη μητέρα μου για 3 χρόνια», παραδέχτηκε. «Νόμιζα ότι με είχε εγκαταλείψει. Μόλις σήμερα έμαθα πού βρίσκεται». «Ουάου», είπε ο Γιάννης, τα μάτια του να διευρύνονται. «Αυτό είναι μεγάλο». «Ναι», συμφώνησε η Σοφία. «Και τώρα το αυτοκίνητο χάλασε και η κυρία Παπαδοπούλου λέει ότι πρέπει να περιμένουμε μέχρι αύριο, αλλά εγώ δεν θέλω να περιμένω άλλο». Ο Γιάννης την κοίταξε σκεπτικά. «Πόσο μακριά είναι το ναύπλιο από εδώ?» «Όχι πολύ», είπε η Σοφία. «Ίσως μισή ώρα με αυτοκίνητο». Είπε ο Γιάννης χτυπώντας τα δάχτυλά του στο τραπέζι. «Ξέρεις, αν όντως θέλεις να πας απόψε, υπάρχει ένα λεωφορείο που περνάει από εδώ σε περίπου...» Κοίταξε το ρολόι του. «15 λεπτά, το παίρνω συχνά, πηγαίνει στο ναύπλιο πριν συνεχίσει για Σπάρτη». Σοφία τον κοίταξε με δυσπιστία. «Σοβαρά, αλλά δεν μπορώ απλά να αφήσω την κυρία Παπαδοπούλου». «Γιατί όχι?» ρώτησε ο Γιάννης. «Πόσο χρονών είσαι?» 12, 13, 12, είπε η Σοφία. «Είσαι αρκετά μεγάλη για να πάρεις ένα λεωφορείο μόνη σου», είπε ο Γιάννης με αυτοπεποίθηση. «Εγώ είμαι 16 και ταξιδεύω μόνος μου όλη την ώρα». Η Σοφία κοίταξε έξω από το παράθυρο ξανά. Η κυρία Παπαδοπούλου ακόμα μιλούσε στο τηλέφωνο, τώρα περπατώντας μπρος πίσω με εκνευρισμένες κινήσεις. «Δεν ξέρω», είπε διστακτικά. «Κοίτα», είπε ο Γιάννης, «θα μπορούσα να σε συνοδεύσω μέχρι την κλινική. Έτσι κι αλλιώς το λεωφορείο σταματάει στο ναύπλιο πριν συνεχίσει για Σπάρτη. Θα είσαι ασφαλής μαζί μου». Η Σοφία τον μελέτησε. Ήταν σίγουρα μεγαλύτερός της, αλλά δεν της φαινόταν απειλητικός. Αντίθετα, υπήρχε κάτι καθησυχαστικό στον τρόπο του, σαν να καταλάβαινε ακριβώς πώς ένιωθε. «Δεν θα έπρεπε να εμπιστεύεσαι αγνώστους», είπε αυτόματα, επαναλαμβάνοντας αυτό που της έλεγαν πάντα οι ενήλικες. Ο Γιάννης γέλασε. «Έχεις δίκιο. Αλλά μερικές φορές οι άγνωστοι είναι απλώς φίλοι που δεν έχεις γνωρίσει ακόμα». Η Σοφία σκέφτηκε την επιλογή της. Αν έμενε, θα έπρεπε να περιμένει μέχρι το πρωί. Αλλά αν πήγαινε με τον Γιάννη, θα μπορούσε να φτάσει στη μητέρα της απόψε. Η κυρία Παπαδοπούλου θα ανησυχούσε φυσικά, αλλά η Σοφία θα μπορούσε να της τηλεφωνήσει μόλις έφτανε στην κλινική. «Πόσο κοστίζει το εισιτήριο?» ρώτησε παίρνοντας την απόφασή της. Ο Γιάννης χαμογέλασε πλατιά. «Περίπου 5 ευρώ, αλλά μην ανησυχείς, έχω αρκετά χρήματα. Θα σου κεράσω το εισιτήριο». «Όχι»,
είπε η Σοφία βγάζοντας το μικρό πορτοφόλι της από την τσέπη της. «Έχω δικά μου χρήματα». Ήταν χρήματα που είχε μαζέψει κρυφά για μήνες από μικροδουλειές και από τα λίγα που της έβινε η γιαγιά της για χαρτζηλίκι. «Όπως θέλεις», είπε ο Γιάννης, σηκώνοντας τους ώμους. «Το λεωφορείο σταματάει εκεί», έδειξε μια μικρή στάση λίγο πιο κάτω από το πρατήριο. «Καλύτερα να πάμε να περιμένουμε». Η Σοφία δίστασε για μια τελευταία φορά, κοιτάζοντας την κυρία Παπαδοπούλου έξω από το παράθυρο. Ήξερε ότι αυτό που ετοιμαζόταν να κάνει ήταν τρελό, να φύγει μόνη της μέσα στη νύχτα, με έναν άγνωστο έφηβο, για να επισκεφθεί τη μητέρα της σε μια ψυχιατρική κλινική. Αλλά μετά από όλα όσα είχε ανακαλύψει σήμερα, ένιωθε ότι έπρεπε να κάνει κάτι, οτιδήποτε, για να πάρει τον έλεγχο της ζωής της. «Πάμε», είπε, σηκώνοντας την τσάντα της. Γλίστρησαν έξω από το κατάστημα, από μια πλαϊνή πόρτα και περπάτησαν γρήγορα προς τη στάση του λεωφορείου. Η Σοφία ένιωθε την καρδιά της να χτυπά δυνατά στο στήθος της, ένα μείγμα ενθουσιασμού και φόβου να την κατακλείζει. «Δεν έχεις κάνει ποτέ κάτι τέτοιο, έτσι δεν είναι?» ρώτησε ο Γιάννης παρατηρώντας την έκφρασή της. «Τόσο προφανές είναι?» ρώτησε η Σοφία προσπαθώντας να κρύψει την αμηχανία της. «Λίγο», παραδέχτηκε ο Γιάννης με ένα χαμόγελο, «αλλά μην ανησυχείς. Η πρώτη φορά είναι πάντα η πιο τρομακτική, μετά γίνεται πιο εύκολο. Το κάνεις συχνά να φεύγεις μόνος σου. Αρκετά συχνά», είπε ο Γιάννης κοιτάζοντας τον δρόμο για το λεωφορείο. «Οι γονείς μου δεν είναι πάντα στην καλύτερη κατάστασή τους. Μερικές φορές είναι καλύτερα να λείπω για λίγο». Η Σοφία ένιωσε μια αναπάντεχη σύνδεση με αυτόν τον άγνωστο έφηβο και εκείνος ζούσε με τη δική του έκδοση οικογενειακής δυσλειτουργίας. «Και πού μένεις όταν φεύγεις?» ρώτησε. «Εδώ και εκεί», είπε ο Γιάννης ασαφώς. «Έχω φίλους και πάντα μπορώ να βρω ένα ασφαλές μέρος να περάσω τη νύχτα». Η Σοφία ήταν έτοιμη να ρωτήσει περισσότερα όταν είδαν τα φώτα ενός λεωφορείου να πλησιάζουν στον δρόμο. «Να το», είπε ο Γιάννης, σηκώνοντας το χέρι του για να σταματήσει το λεωφορείο. «Είσαι έτοιμη?» Η Σοφία πήρε μια βαθιά ανάσα και έγνεψε καταφατικά. «Είμαι έτοιμη». Το λεωφορείο σταμάτησε μπροστά τους με ένα τρίξιμο των φρένων. Οι πόρτες άνοιξαν και ο οδηγός, ένας μεσήλικας άντρας με κουρασμένα μάτια, τους κοίταξε με αδιαφορία. «2 για ναύπλιο», είπε ο Γιάννης, δίνοντας τα χρήματα για το εισιτήριό του. Η Σοφία έδωσε τα δικά της με ένα τρεμάμενο χέρι. Ο οδηγός τους έδωσε τα εισιτήρια χωρίς να κάνει ερωτήσεις. Μέσα στο λεωφορείο υπήρχαν μόνο λίγοι επιβάτες, μια ηλικιωμένη γυναίκα που κοιμόταν κοντά στο παράθυρο, ένας άντρας που διάβαζε εφημερίδα και 2 τουρίστες που μιλούσαν χαμηλόφωνα σε μια γλώσσα που η Σοφία δεν αναγνώρισε. Κάθισαν στο πίσω μέρος του λεωφορείου, η Σοφία δίπλα στο παράθυρο. Καθώς το λεωφορείο ξεκίνησε, έβγαλε το κινητό της. «Τι κάνεις?» ρώτησε ο Γιάννης. «Πρέπει να στείλω μήνυμα στην κυρία Παπαδοπούλου», είπε η Σοφία. «Δεν θέλω να ανησυχεί», άρχισε να πληκτρολογεί. «Κυρία Παπαδοπούλου, συγγνώμη που έφυγα έτσι, παίρνω το λεωφορείο για το ναύπλιο. Θα σας τηλεφωνήσω μόλις φτάσω στην κλινική. Μην ανησυχείτε για μένα». «Σοφία». «Έξυπνο», είπε ο Γιάννης κοιτάζοντας πάνω από τον ώμο της. «Αλλά νομίζω ότι θα ανησυχήσει ούτως ή άλλως». «Το ξέρω», παραδέχτηκε η Σοφία στέλνοντας το μήνυμα, αλλά δεν μπορούσα να περιμένω άλλο. Έξω από το παράθυρο, το τοπίο περνούσε γρήγορα. Ελαιώνες και αμπελώνες, μικρά χωριά με λευκά σπίτια που έλαμπαν στο φως του φεγγαριού. Η Σοφία ένιωθε μια παράξενη ηρεμία να την κατακλείζει παρά την τρέλα της κατάστασης. «Πώς νομίζεις ότι θα είναι?» ρώτησε ξαφνικά τον Γιάννη. «Τι πράγμα?» «Το να δω ξανά τη μητέρα μου, μετά από τόσο καιρό, με όλα αυτά που έχω μάθει». Ο Γιάννης το σκέφτηκε για μια στιγμή. «Νομίζω ότι θα είναι δύσκολο», είπε τελικά. «Αλλά σημαντικό, κάποιες φορές τα πιο σημαντικά πράγματα στη ζωή είναι και τα πιο δύσκολα». Η Σοφία έγνεψε καταφατικά. «Φοβάμαι», παραδέχτηκε. «Φοβάμαι ότι δεν θα με αναγνωρίσει ή ότι δεν θα είναι καθόλου όπως τη θυμάμαι». «Μπορεί», είπε ο Γιάννης, «αλλά είναι ακόμα η μητέρα σου και εσύ είσαι ακόμα η κόρη της. Αυτό δεν αλλάζει, ανεξάρτητα από το πόσο άρρωστη είναι». Η Σοφία τον κοίταξε με ευγνωμοσύνη. Υπήρχε μια απροσδόκητη σοφία στα λόγια του, σαν να είχε δει περισσότερα από όσα θα έπρεπε για την ηλικία του. «Ευχαριστώ που με βοηθάς», είπε. «Ξέρω ότι είναι τρελό αυτό που κάνω.
«Μερικές φορές χρειάζεται λίγη τρέλα», είπε ο Γιάννης με ένα λοξό χαμόγελο. «Η ζωή είναι πολύ σύντομη για να ακολουθούμε πάντα τους κανόνες». Το κινητό της Σοφίας άρχισε να χτυπάει. Ήταν η κυρία Παπαδοπούλου. Η Σοφία δίστασε, αλλά μετά απάντησε. «Σοφία, πού είσαι?» Η φωνή της ηλικιωμένης γυναίκας ακουγόταν πανικόβλητη. «Τι εννοείς ότι παίρνεις το λεωφορείο?» «Συγγνώμη, κυρία Παπαδοπούλου», είπε η Σοφία προσπαθώντας να ακουστεί πιο ώριμη από ό,τι ένιωθε. «Αλλά πρέπει να δω τη μητέρα μου απόψε. Δεν μπορώ να περιμένω άλλο». «Αλλά Σοφία, είναι επικίνδυνο. Είσαι μόνο 12 χρονών». «Δεν είμαι μόνη», είπε η Σοφία. «Είμαι με έναν φίλο». «Φίλο? Ποιον φίλο?» «Τον Γιάννη», είπε η Σοφία, κοιτάζοντας τον έφηβο δίπλα της. «Είναι 16 και ξέρει που πηγαίνουμε. Θα με συνοδεύσει μέχρι την κλινική». Υπήρχε μια μακρά σιωπή στην άλλη άκρη της γραμμής. «Σοφία, αυτό είναι τρελό», είπε τελικά η κυρία Παπαδοπούλου, αλλά η φωνή της ακουγόταν λιγότερο πανικόβλητη τώρα. «Πρέπει να γυρίσεις πίσω». «Δεν μπορώ», είπε η Σοφία. «Το λεωφορείο έχει ήδη ξεκινήσει». Άλλη μια σιωπή. «Καλά», είπε τελικά η κυρία Παπαδοπούλου με έναν βαθύ αναστεναγμό. «Θα τηλεφωνήσω στην κλινική να τους προειδοποιήσω ότι έρχεσαι. Και θα ειδοποιήσω τον Αλέξανδρο, αλλά πρέπει να μου υποσχεθείς ότι θα με πάρεις τηλέφωνο μόλις φτάσεις». «Το υπόσχομαι», είπε η Σοφία ανακουφισμένη που η κυρία Παπαδοπούλου δεν επέμενε να γυρίσει πίσω. «Και Σοφία», πρόσθεσε η κυρία Παπαδοπούλου, «να προσέχεις». «Θα προσέχω», υποσχέθηκε η Σοφία και έκλεισε το τηλέφωνο. «Φαίνεται ότι το πήρε καλύτερα από ό,τι περίμενα», είπε στον Γιάννη. «Ίσως καταλαβαίνει γιατί πρέπει να το κάνεις αυτό», είπε ο Γιάννης. «Μερικές φορές οι ενήλικες καταλαβαίνουν περισσότερα από όσα νομίζουμε». Η Σοφία κοίταξε έξω από το παράθυρο ξανά. Το τοπίο είχε αλλάξει. Τώρα έβλεπε τη θάλασσα στο βάθος, ασημένια κάτω από το φως του φεγγαριού. Ήταν κοντά στο ναύπλιο. «Σχεδόν φτάσαμε», είπε ο Γιάννης ακολουθώντας το βλέμμα της. «Η κλινική είναι λίγο έξω από την πόλη, στους λόφους. Θα χρειαστεί να πάρουμε ταξί από τον σταθμό των λεωφορείων». «Έχω αρκετά χρήματα», είπε η Σοφία, αν και δεν ήταν εντελώς σίγουρη. «Μην ανησυχείς», είπε ο Γιάννης. «Θα τα καταφέρουμε». Το λεωφορείο έστριψε και άρχισε να κατεβαίνει προς την πόλη του ναυπλίου, που έλαμπε στην ακτή σαν ένα κόσμημα στο σκοτάδι. Ξαφνικά η αποστολή της Σοφίας δεν φαινόταν πια τόσο τρελή ή επικίνδυνη, αλλά απαραίτητη και σωστή. «Ευχαριστώ», είπε ξανά στον Γιάννη πιο σιγανά αυτή τη φορά. «Για ποιο πράγμα?» ρώτησε. «Για όλα», είπε η Σοφία. «Για το φαγητό, για τη βοήθεια, για το ότι είσαι εδώ. Δεν ξέρω αν θα είχα το θάρρος να το κάνω μόνη μου». Ο Γιάννης χαμογέλασε. Ένα αληθινό ζεστό χαμόγελο που έφτασε μέχρι τα μάτια του. «Μερικές φορές όλοι χρειαζόμαστε λίγη βοήθεια για να κάνουμε αυτό που πραγματικά θέλουμε», είπε. Καθώς το λεωφορείο έμπαινε στην πόλη, η Σοφία ένιωσε την καρδιά της να χτυπά δυνατά με προσμονή και φόβο. Σε λίγη ώρα θα έβλεπε τη μητέρα της για πρώτη φορά μετά από 3 χρόνια και τίποτα δεν θα ήταν πια το ίδιο. Η κλινική ηλιακτίδα ήταν ένα εντυπωσιακό κτίριο με τοίχους από αμμώδη πέτρα, περιτριγυρισμένο από κυπαρίσια και ελιές, χτισμένο στην πλαγιά ενός λόφου με θέατο, ναύπλιο και τη θάλασσα. Καθώς το ταξί πλησίαζε την κεντρική είσοδο, η Σοφία ένιωσε το στομάχι της να σφίγγεται από το άγχος. «Είσαι καλά?» ρώτησε ο Γιάννης παρατηρώντας την έκφρασή της. «Νομίζω», είπε η Σοφία, αν και η φωνή της έτρεμε ελαφρά. «Απλώς δεν ξέρω τι να περιμένω». Το ταξί σταμάτησε μπροστά σε μια ψηλή σιδερένια πύλη. Ένας φύλακας βγήκε από το φυλάκιο και πλησίασε το παράθυρο του οδηγού. «Συγγνώμη, είναι πολύ αργά για επισκέψεις», είπε με επίσημο τόνο. «Είμαι η Σοφία Μαυρίδη», είπε η Σοφία σκύβοντας μπροστά για να δει τον φύλακα. «Έρχομαι να δω τη μητέρα μου, την Ελένη Μαυρίδη. Η κυρία Παπαδοπούλου τηλεφώνησε για να ειδοποιήσει ότι έρχομαι». Ο φύλακας την κοίταξε με περιέργεια, μετά έλεγξε ένα βιβλίο καταχωρήσεων. «Α, ναι», είπε τελικά. «Έχουμε οδηγίες να σας αφήσουμε να περάσετε». Αλλά κοίταξε τον Γιάννη με αμφιβολία. «Μόνο για εσάς, όχι για τον φίλο σας». Η Σοφία κοίταξε τον Γιάννη, ξαφνικά πανικόβλητη στην ιδέα να συνεχίσει μόνη της. «Εντάξει», είπε ο Γιάννης, νιώθοντας την ανησυχία της. «Θα περιμένω εδώ έξω. Δεν υπάρχει πρόβλημα». «Είσαι σίγουρος?» ρώτησε η Σοφία.
«Απολύτως», είπε με ένα καθησυχαστικό χαμόγελο. «Έχω μια αναδιπλούμενη κουβέρτα στο σακίδιό μου. Θα βρω ένα άνετο παγκάκι. Η νύχτα είναι ζεστή. Πήγαινε να βρεις τη μητέρα σου». Η Σοφία του έσφιξε το χέρι με ευγνωμοσύνη. «Σε ευχαριστώ, Γιάννη, για όλα». Πλήρωσαν τον οδηγό του ταξί και η Σοφία πέρασε την πύλη, ακολουθώντας τον φύλακα προς το κεντρικό κτίριο. Ο Γιάννης την κοίταξε να απομακρύνεται, μετά βολεύτηκε σε ένα πέτρινο παγκάκι κάτω από μια ελιά απέναντι από την είσοδο. Μέσα στην κλινική τα πάντα μύριζαν καθαριστικό και βότανα, ένας συνδυασμός που η Σοφία βρήκε περίεργα καθησυχαστικό. Τα πατώματα γυάλιζαν και απαλή μουσική έπαιζε από αόρατα ηχεία. Δεν έμοιαζε καθόλου με την εικόνα που είχε για μια ψυχιατρική κλινική. Στη ρεσεψιόν, μια νοσοκόμα με ευγενικό χαμόγελο την υποδέχτηκε. «Εσύ πρέπει να είσαι η Σοφία», είπε. «Μας τηλεφώνησε η κυρία Παπαδοπούλου. Μας είπε ότι είσαι πολύ αποφασισμένη να δεις τη μητέρα σου απόψε». Σοφία έγνεψε καταφατικά, νιώθοντας ξαφνικά ντροπαλή. «Η μητέρα σου έχει ειδοποιηθεί για την άφιξή σου», συνέχισε η νοσοκόμα. «Αλλά πρέπει να σε προετοιμάσω για κάτι, Σοφία. Η μητέρα σου έχει καλές και κακές μέρες. Σήμερα είναι μια από τις πιο ήρεμες μέρες της, αλλά μπορεί να μην αντιδράσει όπως περιμένεις». «Τι εννοείται?» ρώτησε η Σοφία, νιώθοντας τον φόβο να επιστρέφει. «Η Ελένη μερικές φορές χάνεται στις σκέψεις της», εξήγησε η νοσοκόμα με ήπιο τόνο. «Μπορεί να μιλήσει για πράγματα που δεν έχουν συμβεί ή να μπερδέψει το παρελθόν με το παρόν. Αλλά βαθιά μέσα της ξέρει ποια είσαι. Να είσαι υπομονετική μαζί της, εντάξει». Η Σοφία έγνεψε καταφατικά, προσπαθώντας να συγκρατήσει τα δάκρυά της. «Πού είναι τώρα?» ρώτησε. «Στον θεραπευτικό κήπο», είπε η νοσοκόμα. «Περνάει πολύ χρόνο εκεί φροντίζοντας τα λουλούδια. Είναι ένα από τα πιο γαλήνια μέρη της κλινικής. Έλα, θα σε πάω». Η Σοφία ακολούθησε την νοσοκόμα μέσα από διαδρόμους με απαλό φωτισμό και τελικά έξω από μια γυάλινη πόρτα που οδηγούσε σε έναν κήπο περιτριγυρισμένο από τείχους. Παρά το προχωρημένο της ώρας, μικρά φωτάκια φώτιζαν τα μονοπάτια ανάμεσα στα παρτέρια με τα λουλούδια και τα βότανα. «Είναι εκεί», είπε η νοσοκόμα, δείχνοντας μια λεπτή φιγούρα που γονάτιζε δίπλα σε ένα παρτέρι με τριαντάφυλλα. «Θα σας αφήσω μόνες. Αν χρειαστείς οτιδήποτε», απλώς πάτησε αυτό το κουμπί. Της έδωσε μια μικρή συσκευή με ένα κόκκινο κουμπί. Η Σοφία την ευχαρίστησε και μετά στάθηκε για μια στιγμή, παίρνοντας βαθιές ανάσες για να ηρεμήσει. Μετά με αργά βήματα πλησίασε τη φιγούρα που φρόντιζε τα τριαντάφυλλα. Καθώς πλησίαζε, μπορούσε να δει τη μητέρα της καλύτερα. Η Ελένη φορούσε ένα απλό γαλάζιο φόρεμα και τα μακριά καστανά μαλλιά της ήταν πιασμένα σε μια χαλαρή πλεξούδα. Ήταν πιο αδύνατη από ό,τι η Σοφία τη θυμόταν, αλλά το προφίλ της ήταν αναμφισβήτητα το ίδιο. Η λεπτή ευθεία μύτη, τα ψηλά ζυγωματικά, το στρογγυλό πηγούνι. Η Σοφία στάθηκε σιωπηλά λίγα μέτρα μακριά, μη θέλοντας να τρομάξει τη μητέρα της. Μετά από μια στιγμή η Ελένη σήκωσε το κεφάλι της σαν να αισθανόταν την παρουσία κάποιου. Γύρισε αργά και τα μάτια της, τα ίδια έντονα πράσινα μάτια που είχε κληρονομήσει η Σοφία, εστίασαν στην κόρη της. Για μια στιγμή δεν υπήρξε αναγνώριση στο βλέμμα της, μόνο μια ήρεμη περιέργεια. Μετά σιγά σιγά τα μάτια της άρχισαν να διευρύνονται και το στόμα της άνοιξε ελαφρά. Σηκώθηκε όρθια με αργές προσεκτικές κινήσεις, σαν να φοβόταν ότι η Σοφία θα εξαφανιζόταν αν κινούνταν πολύ γρήγορα. «Σοφία», ψιθύρισε, η φωνή της τόσο αδύναμη που μόλις που ακουγόταν. «Είσαι στα αλήθεια εδώ ή είσαι ένα από τα όνειρά μου?» Η Σοφία ένιωσε δάκρυα να κυλούν στα μάγουλά της. «Είμαι εδώ, μαμά», είπε η φωνή της να σπάει. «Είμαι αληθινή». Η Ελένη την κοίταξε για μια μακρά στιγμή, σαν να προσπαθούσε να καταλάβει κάτι περίπλοκο. Μετά, χωρίς να πει λέξη, έσκυψε και έκοψε ένα λευκό τριαντάφυλλο από το παρτέρι. Το κράτησε προς τη Σοφία, μια απλή προσφορά που περιείχε τόσα πολλά. «Λευκά τριαντάφυλλα», είπε η Ελένη, η φωνή της πιο σταθερή τώρα. «Πάντα ήταν τα αγαπημένα σου». Η Σοφία πήρε το τριαντάφυλλο, τα δάχτυλά της να τρέμουν καθώς άγγιζαν τα δάχτυλα της μητέρας της. «Τα θυμάσαι», ψιθύρισε. «Δεν σταμάτησα ποτέ να φυτεύω τριαντάφυλλα», είπε η Ελένη με ένα μικρό θλιμμένο χαμόγελο. «Επειδή πάντα έλεγες ότι μυρίζουν σαν αγκαλιές».
Με αυτά τα λόγια κάτι έσπασε μέσα στη Σοφία. Έπεσε στην αγκαλιά της μητέρας της κλαίγοντας με αναφιλητά που έρχονταν από βαθιά μέσα της. Η Ελένη την αγκάλιασε σφιχτά, τα δικά της δάκρυα να βρέχουν τα μαλλιά της Σοφίας. «Συγγνώμη», ψιθύρισε η Ελένη ξανά και ξανά. «Συγγνώμη που σε άφησα, αγάπη μου. Συγγνώμη που δεν ήμουν αρκετά δυνατή». «Δεν φταίς εσύ, μαμά», είπε η Σοφία, ανάμεσα στα δάκρυά της. «Ήσουν άρρωστη, δεν το ήξερα. Νόμιζα ότι δεν με ήθελες πια». Η Ελένη τράβηξε πίσω το κεφάλι της για να κοιτάξει τη Σοφία, τα μάτια της γεμάτα πόνο. «Ποτέ», είπε με ένταση, «ποτέ μην πιστέψεις ότι δεν σε ήθελα. Είσαι το πιο σημαντικό πράγμα στη ζωή μου, Σοφία. Είσαι ο λόγος που προσπαθώ να γίνω καλύτερα». Κάθισαν μαζί σε ένα πέτρινο παγκάκι, η Ελένη να κρατάει το χέρι της Σοφίας σαν να φοβόταν ότι θα εξαφανιζόταν αν το άφηνε. Η Σοφία παρατήρησε ότι τα χέρια της μητέρας της ήταν γεμάτα μικρές γρατζουνιές και κάλους από τη δουλειά στον κήπο, αλλά εξακολουθούσαν να είναι τα χέρια που θυμόταν, λεπτά και κομψά, με μακριά λεπτά δάχτυλα. «Πώς με βρήκες?» ρώτησε η Ελένη μετά από λίγο. «Η γιαγιά σου είχε υποσχεθεί». «Δεν ήταν η γιαγιά», είπε η Σοφία. «Ήταν ο Αλέξανδρος Καραμανλής». Η Ελένη πάγωσε τα μάτια της να διευρύνονται με έκπληξη. «Ο Αλέξανδρος», επανέλαβε. «Συνάντησε τον Αλέξανδρο». Η Σοφία έγνεψε καταφατικά. «Ήταν στο αεροπλάνο μου σήμερα. Έπαθε καρδιακή προσβολή και τον βοήθησα. Και μετά μου είπε την αλήθεια, ότι είναι ο βιολογικός μου πατέρας». Η Ελένη έκλεισε τα μάτια της, σαν να προσπαθούσε να διαχειριστεί έναν ξαφνικό πόνο. «Έτσι το έμαθες», ψιθύρισε. «Ω, Σοφία, ήθελα να σου το πω εγώ, όταν ήσουν έτοιμη. Όταν ήμουν έτοιμη». «Γιατί δεν μου το είπατε ποτέ?» ρώτησε η Σοφία, νιώθοντας τον παλιό θυμό να επιστρέφει. «Γιατί τόσα ψέματα?» «Δεν ήταν ακριβώς ψέματα», είπε η Ελένη μετά από μία στιγμή. «Απλώς για μια διαφορετική αλήθεια. Ο Νικόλας ήταν ο πατέρας σου, Σοφία. Ίσως όχι με το αίμα, αλλά με κάθε άλλο τρόπο που έχει σημασία». Η Σοφία σκέφτηκε τον πατέρα της, τον άνθρωπο που είχε γνωρίσει ως πατέρα της, με τα ζεστά καστανά μάτια του και το πλατή χαμόγελό του. Θυμήθηκε τις αμέτρητες νύχτες που καθόταν δίπλα στο κρεβάτι της όταν ήταν άρρωστη. Τις ώρες που περνούσαν μαζί φτιάχνοντας αυτοσχέδια, παιχνίδια από παλιά εξαρτήματα μοτοσικλετών, τα Σαββατοκύριακα που την έπαιρνε μαζί του στο συνεργείο και της μάθαινε τα ονόματα των εργαλείων. «Το ξέρω», είπε τελικά. «Ο μπαμπάς ήταν, ο μπαμπάς». Η Ελένη έσφιξε το χέρι της. «Ναι», είπε απλά, «ήταν». «Τον αγαπούσες?» ρώτησε η Σοφία, μια ερώτηση που είχε φοβηθεί να κάνει. Η Ελένη την κοίταξε με έκπληξη. «Φυσικά και τον αγαπούσα», είπε. «Όχι από την αρχή, ίσως. Στην αρχή ήταν απλώς μια λύση σε ένα πρόβλημα, αλλά ο Νικόλας ήταν εύκολο να τον αγαπήσεις. Ήταν ο πιο καλός, ο πιο γενναιόδωρος, άνθρωπος που έχω γνωρίσει ποτέ». Σταμάτησε, τα μάτια της να θολώνουν με αναμνήσεις. «Όταν με ζήτησε σε γάμο μου είπε ότι ήξερε πως αγαπούσα κάποιον άλλο, αλλά ότι θα περίμενε. Θα περίμενε μέχρι να είμαι έτοιμη να τον αγαπήσω κι εγώ. Και το έκανε, περίμενε, με τόση υπομονή και καλοσύνη. Και σιγά σιγά έμαθα να τον αγαπώ». Η Σοφία κατάπιε ένα λίγμο. Και μετά, συνέχισε η Ελένη, η φωνή της να τρέμει, μετά αρρώστησε και μέσα σε 6 μήνες είχε φύγει. Και δεν μπορούσα να το διαχειριστώ, άρχισα να τον βλέπω παντού, να τον ακούω να μου μιλάει, να νομίζω ότι είναι ακόμα ζωντανός. Η Σοφία θυμήθηκε εκείνες τις τρομακτικές μέρες μετά τον θάνατο του πατέρα της. Η μητέρα της να περπατά μέσα στο σπίτι τη νύχτα, μιλώντας σε κάποιον που δεν ήταν εκεί. Να ξεσπά σε κλάματα στο τραπέζι του πρωινού, να κάθεται για ώρες κοιτάζοντας φωτογραφίες. «Ήξερα ότι δεν ήταν πραγματικός», είπε η Ελένη, η φωνή της πιο σταθερή τώρα. «Ένα μέρος του μυαλού μου ήξερε ότι ήταν απλώς παραισθήσεις. Αλλά ήταν τόσο αληθινός, Σοφία, τόσο αληθινός και μου έλεγε τι να κάνω για σένα. Πώς να σε φροντίσω μόνη μου». Σταμάτησε σκουπίζοντας τα δάκρυά της. «Αλλά μετά άρχισα να χάνω μέρες, να ξεχνώ να σου ετοιμάσω φαγητό, να ξεχνώ να σε πάω στο σχολείο. Και κατάλαβα ότι ήμουν επικίνδυνη για σένα, ότι δεν μπορούσα να είμαι η μητέρα που χρειαζόσουν. Και έτσι
«Με άφησες με τη γιαγιά», είπε η Σοφία χωρίς κατηγόρια στη φωνή της πια. «Ναι», είπε η Ελένη. «Ήταν η πιο δύσκολη απόφαση της ζωής μου, αλλά ήξερα ότι η μητέρα μου θα σε φρόντιζε και χρειαζόμουν βοήθεια, Σοφία. Χρειαζόμουν να γίνω καλά για σένα». «Και είσαι καλύτερα τώρα?» ρώτησε η Σοφία με ελπίδα. Η Ελένη χαμογέλασε ελαφρά. «Κάποιες μέρες», είπε. «Κάποιες μέρες είμαι σχεδόν ο παλιός μου εαυτός. Άλλες μέρες είναι πιο δύσκολες, αλλά τα φάρμακα βοηθούν και η θεραπεία και ο κήπος». Σταμάτησε, κοιτάζοντας τη Σοφία προσεκτικά. «Αλλά το να σε βλέπω τώρα είναι το καλύτερο φάρμακο. Είσαι τόσο μεγάλη, τόσο όμορφη, τόσο δυνατή». Η Σοφία χαμογέλασε μέσα από τα δάκρυά της. «Έχω χάσει τόσα πολλά», είπε. 3 χρόνια. «Το ξέρω, αγάπη μου», είπε η Ελένη, αγγίζοντας το μάγουλο της Σοφίας. «Και θα τα αναπληρώσουμε, με κάποιον τρόπο». Έμειναν σιωπηλές για λίγο, ο καθένας χαμένος στις σκέψεις του. Τελικά η Ελένη μίλησε ξανά. «Ξέρω ότι πρέπει να έχεις πολλές ερωτήσεις», είπε, «για τον Αλέξανδρο, για το παρελθόν». Η Σοφία έγνεψε καταφατικά. «Μου είπε μερικά πράγματα», είπε. «Ότι δούλευες στην εταιρεία του, ότι είχατε μια σχέση, ότι όταν έμεινες έγκυος σε εγκατέλειψε». Η Ελένη έγνεψε καταφατικά το πρόσωπό της σκοτεινό. «Ναι», είπε, «αυτή είναι η ουσία». «Τον αγαπούσες?» ρώτησε η Σοφία, νιώθοντας παράξενα που έκανε την ίδια ερώτηση για 2 διαφορετικούς άντρες. Ελένη αναστέναξε. «Νόμιζα ότι τον αγαπούσα», είπε. «Ήμουνα νέα και εκείνος ήταν λαμπρός, χαρισματικός. Μου υποσχέθηκε τόσα πολλά, αλλά όταν χρειάστηκε να επιλέξει ανάμεσα σε μένα και την καριέρα του, επέλεξε την καριέρα του». Σταμάτησε, κοιτάζοντας τη Σοφία με προσοχή. «Αλλά δεν θέλω να τον δαιμονοποιήσω, Σοφία. Ο Αλέξανδρος έκανε μια εγωιστική επιλογή, ναι, αλλά από τότε με τον δικό του τρόπο προσπάθησε να επανορθώσει. Έστελνε χρήματα. Και μετά που αρρώστησα, πλήρωνε για τη θεραπεία μου εδώ». «Το ξέρω», είπε η Σοφία, «και τώρα λέει ότι θέλει να γίνει μέρος της ζωής μου». Η Ελένη φάνηκε έκπληκτη. «Αλήθεια, αυτό είναι διαφορετικό από αυτόν». «Τι εννοείς?» ρώτησε η Σοφία. «Ο Αλέξανδρος πάντα κρατούσε τις αποστάσεις του», εξήγησε η Ελένη. «Ακόμα και όταν βοηθούσε το έκανε από μακριά. Ποτέ δεν θέλησε να εμπλακεί προσωπικά». «Νομίζω ότι άλλαξε», είπε η Σοφία, «ή προσπαθεί να αλλάξει. Φαίνεται μετανιωμένος». Η Ελένη έγνεψε αργά. «Ίσως», είπε, «οι άνθρωποι αλλάζουν. Μερικές φορές χρειάζονται απλώς μια δεύτερη ευκαιρία, όπως εσύ», είπε η Σοφία σφίγγοντας το χέρι της μητέρας της. «Ναι», είπε η Ελένη με ένα μικρό χαμόγελο, «όπως εγώ». Σταμάτησε κοιτάζοντας τη Σοφία με προσοχή. «Αλλά η απόφαση είναι δική σου, αγάπη μου. Αν θέλεις να γνωρίσεις τον Αλέξανδρο, να τον αφήσεις να γίνει μέρος της ζωής σου, δεν θα σε σταματήσω. Αλλά αν δεν θέλεις, αυτό είναι επίσης εντάξει». Η Σοφία σκέφτηκε τον Αλέξανδρο στο νοσοκομείο, αδύναμο και ευάλωτο στο κρεβάτι. Δεν έμοιαζε πια με τον τρομερό, ισχυρό επιχειρηματία που είχε φανταστεί. Έμοιαζε απλώς με έναν άνθρωπο που είχε κάνει λάθη και τώρα προσπαθούσε να τα διορθώσει. «Νομίζω ότι θέλω να τον γνωρίσω», είπε τελικά. «Ακοπήσα εξάς. Όχι ως πατέρα μου, έχω ήδη έναν πατέρα, αλλά ως Αλέξανδρο». Η Ελένη έγνεψε καταφατικά. «Καταλαβαίνω», είπε, «και νομίζω ότι είναι μια σοφή απόφαση». Σταμάτησε κοιτάζοντας πέρα από τον κήπο προς τον νυχτερινό ουρανό. «Ξέρεις, Σοφία, η ζωή είναι περίπλοκη. Οι άνθρωποι είναι περίπλοκοι. Κάνουμε λάθη όλοι μας, αλλά αυτό που έχει σημασία είναι πώς διορθώνουμε αυτά τα λάθη, πώς μαθαίνουμε από αυτά». Στράφηκε προς τη Σοφία, τα μάτια της σοβαρά. «Θέλω να μάθεις κάτι από μένα, Σοφία. Μην κρατάς ποτέ κακία. Μην αφήνεις την πικρία να σε καταναλώσει. Η ζωή είναι πολύ σύντομη και οι άνθρωποι που αγαπάμε είναι πολύ πολύτιμοι». Η Σοφία σκέφτηκε τον πατέρα της που είχε αγαπήσει τόσο απλόχερα, τη γιαγιά της που είχε θυσιάσει τόσα πολλά για να τη φροντίσει, τη μητέρα της που είχε παλέψει με τους δικούς της δαίμονες για να γίνει καλύτερα, ακόμα και τον Αλέξανδρο που είχε κάνει λάθη αλλά τώρα προσπαθούσε να επανορθώσει,
«Το καταλαβαίνω, μαμά», είπε νιώθοντας μια νέα ωριμότητα να την κατακλείζει, «και συμφωνώ». Η Ελένη χαμογέλασε. Ένα αληθινό φωτεινό χαμόγελο που θύμισε στη Σοφία πώς ήταν η μητέρα της πριν από την ασθένεια και τη θλίψη. «Είσαι τόσο μεγάλη για την ηλικία σου», είπε με περηφάνεια. «Πάντα ήσουν μια παλιά ψυχή». Κοίταξε το ρολόι της και μετά τη Σοφία με ανησυχία. «Είναι πολύ αργά», είπε. «Πώς θα γυρίσεις στην Αθήνα?» «Δεν ξέρω», παραδέχτηκε η Σοφία. «Δεν το είχα σκεφτεί αυτό. Υποθέτω ότι θα μείνω εδώ απόψε και αύριο». «Αύριο θα μιλήσουμε περισσότερο», είπε η Ελένη. «Και θα βρούμε μια λύση, αλλά τώρα χρειάζεσαι ξεκούραση». Σηκώθηκε κρατώντας ακόμα το χέρι της Σοφίας. «Έλα», είπε. «Θα μιλήσω με τις νοσοκόμες. Είμαι σίγουρη ότι μπορούν να βρουν ένα κρεβάτι για σένα απόψε». Καθώς περπατούσαν μαζί πίσω προς το κτίριο, η Σοφία ένιωθε ένα παράξενο μείγμα εξάντλησης και ηρεμίας. Είχε βρει τη μητέρα της, είχε μάθει την αλήθεια. Και παρά τον πόνο και τη σύγχυση, ένιωθε μια νέα αίσθηση ελπίδας να γεννιέται μέσα της. «Μαμά», είπε, σταματώντας μπροστά από την πόρτα, «Σ' αγαπώ». Η Ελένη στράφηκε προς τη Σοφία, τα μάτια της να λάμπουν με δάκρυα. «Κι εγώ σ' αγαπώ, αγάπη μου», είπε. «Πάντα, με όλη μου την καρδιά». Αγκαλιάστηκαν ξανά σφιχτά, σαν να προσπαθούσαν να αναπληρώσουν όλα τα χρόνια που είχαν χάσει. Και για πρώτη φορά μετά από πολύ καιρό, η Σοφία ένιωσε ότι τα κομμάτια της ζωής της άρχιζαν επιτέλους να ενώνονται. Μήνες αργότερα η Σοφία στεκόταν στον ίδιο θεραπευτικό κήπο της κλινικής Ηλιακτίδα, αλλά αυτή τη φορά με τον ήλιο ψηλά στον ουρανό και με μια αίσθηση προσδοκίας αντί για φόβο. Στα χέρια της κρατούσε ένα μικρό φυτό τριαντάφυλλου σε γλάστρα, ένα λευκό τριαντάφυλλο, το αγαπημένο της και της μητέρας της. «Νομίζω ότι εδώ είναι καλά», είπε η Ελένη δείχνοντας ένα ηλιόλουστο σημείο κοντά στον τοίχο. «Θα έχει αρκετό ήλιο το πρωί, αλλά προστασία από τη μεσημεριανή ζέστη». Η Σοφία έγνεψε καταφατικά και γονάτισε, αρχίζοντας να σκάβει ένα μικρό λάκκο στο χώμα. Η μητέρα της γονάτισε δίπλα της, βοηθώντας με έμπειρα χέρια. Οι τελευταίοι μήνες είχαν φέρει περισσότερες αλλαγές από όσες η Σοφία θα μπορούσε ποτέ να φανταστεί. Μετά από εκείνη την πρώτη νύχτα στην κλινική, είχε επιστρέψει στην Αθήνα με την κυρία Παπαδοπούλου, που είχε συγχωρήσει την απρόσμενη φυγή της Σοφίας και είχε γίνει μια σταθερή παρουσία στη ζωή της. Ο Αλέξανδρος είχε βγει από το νοσοκομείο και είχε αρχίσει να κάνει πραγματικές αλλαγές στη ζωή του, συμπεριλαμβανομένης της έναρξης διαδικασιών διαζυγίου από τη Λιδία. «Αυτό το τριαντάφυλλο είναι για τον μπαμπά», είπε η Σοφία, τοποθετώντας με προσοχή το φυτό στο λάκκο που είχαν σκάψει. Ο Νικόλας διευκρίνησε, αν και δεν υπήρχε πλέον σύγχυση για το ποιον εννοούσε όταν έλεγε «μπαμπά». Η Ελένη χαμογέλασε με ένα χαμόγελο που ήταν ταυτόχρονα χαρούμενο και λυπημένο. «Θα του άρεσε αυτό», είπε. «Πάντα αγαπούσε τα λουλούδια, παρόλο που προσποιούνταν ότι ήταν πολύ σκληρός για τέτοια πράγματα». Η Σοφία γέλασε, θυμούμενη πως ο πατέρας της παραπονιόταν για τα άχρηστα φυτά στο μπαλκόνι τους, αλλά μετά τα πότιζε κρυφά όταν νόμιζε ότι κανείς δεν έβλεπε. «Και αυτό», συνέχισε βγάζοντας ένα δεύτερο φυτό τριαντάφυλλου από μια τσάντα, αυτή τη φορά ένα κόκκινο, «είναι για όλους τους γονείς που επιλέγουμε στη ζωή». Η Ελένη την κοίταξε με περιέργεια. «Τι εννοείς?» Η Σοφία ανασήκωσε τους ώμους, προσπαθώντας να βρει τις σωστές λέξεις. «Απλώς, νομίζω ότι μια οικογένεια δεν είναι μόνο οι άνθρωποι με τους οποίους είσαι συνδεδεμένος με το αίμα. Είναι οι άνθρωποι που επιλέγεις να αγαπάς και που σε επιλέγουν». Άρχισε να σκάβει ένα δεύτερο λάκκο δίπλα στο πρώτο. «Όπως ο μπαμπάς που επέλεξε να με αγαπήσει σαν δική του κόρη, και η γιαγιά που επέλεξε να με φροντίσει παρά την ηλικία της, και η κυρία Παπαδοπούλου που με βοήθησε χωρίς να με ξέρει, και ο Γιάννης που έγινε φίλος μου εκείνη τη νύχτα». Η Ελένη χαμογέλασε, νιώθοντας περηφάνια για την ωριμότητα της κόρης της. «Και ο Αλέξανδρος?» ρώτησε. «Ήρεμα». Η Σοφία σταμάτησε το σκάψιμο για μια στιγμή. «Και ο Αλέξανδρος?» παραδέχτηκε. «Δεν τον λέω ακόμα πατέρα και ίσως να μην τον πω ποτέ. Αλλά είναι μέρος της ζωής μου τώρα και προσπαθεί, πραγματικά προσπαθεί». Και ήταν αλήθεια. Μετά από εκείνη την πρώτη μέρα, ο Αλέξανδρος είχε κάνει προσπάθειες να γνωρίσει πραγματικά τη Σοφία, όχι ως ο μεγαλοεπιχειρηματίας που συγκαταβατικά χαρίζει δώρα, αλλά ως ένας άνθρωπος που ήθελε ειλικρινά να μάθει για τα όνειρα
τους φόβους και τις ελπίδες της. Έβρισκε χρόνο στο πολυάσχολο πρόγραμμά του για να την επισκέπτεται στην Κρήτη τουλάχιστον μία φορά το μήνα. Την έπαιρνε τηλέφωνο τακτικά, όχι για να δώσει συμβουλές ή να δείξει την εξουσία του, αλλά για να ακούσει τις ιστορίες της για το σχολείο, τους φίλους της, τα νέα βιβλία που διάβαζε. Και πιο σημαντικό, είχε αρχίσει να επισκέπτεται την Ελένη στην κλινική, προσπαθώντας να επανορθώσει για τα λάθη του παρελθόντος. «Αναρωτιέμαι πώς θα ήταν η ζωή μας αν είχε κάνει διαφορετικές επιλογές τότε», είπε η Ελένη, βοηθώντας τη Σοφία να τοποθετήσει το δεύτερο τριαντάφυλλο στη θέση του. «Αν είχε επιλέξει εμάς αντί για την εταιρεία του». «Ίσως να ήμασταν πλούσιοι», είπε η Σοφία, σκεπτόμενη το μεγάλο σπίτι του Αλέξανδρου στα βόρεια προάστια της Αθήνας. «Αλλά δεν ξέρω αν θα ήμασταν ευτυχισμένοι». Κοίταξε τη μητέρα της. «Δεν θα είχα τον μπαμπά, τον Νικόλα, και αυτός ήταν ο καλύτερος μπαμπάς στον κόσμο». Η Ελένη έγνεψε καταφατικά δάκρυα να γυαλίζουν στα μάτια της. «Ναι», συμφώνησε. «Ήταν». Η Σοφία κατάλαβε ότι η μητέρα της σκεφτόταν όλα όσα είχαν χάσει. Τον Νικόλα. Τα χρόνια που θα μπορούσαν να είχαν περάσει μαζί ως οικογένεια, την ευκαιρία για μια φυσιολογική ζωή. Αλλά η Σοφία είχε αρχίσει να βλέπει τα πράγματα διαφορετικά. «Ξέρεις, μαμά», είπε σκουπίζοντας το χώμα από τα χέρια της, «σκεφτόμουν πολύ τους τελευταίους μήνες για το τι σημαίνει οικογένεια, για το τι σημαίνει ταυτότητα». Σταμάτησε, ψάχνοντας τις σωστές λέξεις. «Νομίζω ότι δεν είμαστε μόνο ένα πράγμα ή ένα άτομο. Είμαστε σαν αστερισμοί, ένα σύνολο από διαφορετικά αστέρια που όταν τα συνδέσεις σχηματίζουν κάτι μεγαλύτερο». Η Ελένη την κοίταξε με έκπληξη και περηφάνεια. «Αυτό είναι πολύ σοφό, Σοφία». «Έτσι νιώθω τώρα», συνέχισε η Σοφία. «Σαν να είμαι ένας αστερισμός φτιαγμένος από όλους τους ανθρώπους που με αγαπούν και που αγαπώ. Εσύ, ο μπαμπάς στις αναμνήσεις μου, η γιαγιά, ο Αλέξανδρος με τον δικό του τρόπο, η κυρία Παπαδοπούλου, ο Γιάννης, όλοι σας είστε μέρος του ποια είμαι». Η Ελένη την τράβηξε σε μια σφιχτή αγκαλιά. «Είσαι τόσο έξυπνη», εψιθύρισε, «τόσο δυνατή. Είμαι τόσο περήφανη που είσαι η κόρη μου». Έμειναν έτσι για λίγο αγκαλιασμένες ανάμεσα στα τριαντάφυλλα και τα άλλα λουλούδια του κήπου. Μετά η Ελένη τραβήχτηκε πίσω, σκουπίζοντας τα δάκρυά της. «Λοιπόν», είπε με πιο χαρούμενη φωνή, «οι γιατροί λένε ότι κάνω μεγάλη πρόοδο. Αν συνεχίσω έτσι, ίσως να μπορέσω να βγω από την κλινική σε μερικούς μήνες. Όχι μόνιμα ακόμα, αλλά για επισκέψεις στην αρχή». Η καρδιά της Σοφίας πλημμύρισε με χαρά. «Αλήθεια, αυτό είναι υπέροχο, μαμά». «Ναι», συμφώνησε η Ελένη. «Σκεφτόμουν, ίσως θα μπορούσα να έρθω στην Κρήτη για το Πάσχα, να περάσουμε τις διακοπές μαζί, εσύ, εγώ, η γιαγιά. Θα ήταν τέλειο», είπε η Σοφία, φανταζόμενη πώς θα ήταν να έχει ξανά τη μητέρα της στο σπίτι, έστω και για λίγο. «Η γιαγιά θα ενθουσιαστεί. Μαγειρεύει ήδη τα αγαπημένα σου φαγητά κάθε φορά που σε επισκέπτομαι, ξέρεις. Για να είμαι σίγουρη ότι τρως καλά», λέει. Η Ελένη γέλασε. «Αυτό ακούγεται σαν τη μητέρα μου. Πάντα ανησυχεί ότι είμαι πολύ αδύνατη». Σταμάτησε κοιτάζοντας τη Σοφία με πιο σοβαρή έκφραση. «Αλλά πριν από αυτό έχουμε κάτι άλλο να συζητήσουμε. Ο Αλέξανδρος μου είπε για την προσφορά του». Η Σοφία έγνεψε καταφατικά. Ο Αλέξανδρος είχε προτείνει να αγοράσει ένα διαμέρισμα στην Αθήνα, κοντά στο σχολείο, με το ειδικό πρόγραμμα πληροφορικής που η Σοφία ονειρευόταν να παρακολουθήσει. Θα μπορούσε να μένει εκεί με τη γιαγιά της κατά τη διάρκεια της σχολικής χρονιάς και να επιστρέφει στην Κρήτη για τις διακοπές, και όταν η Ελένη έβγαινε από την κλινική θα μπορούσε να μείνει μαζί τους. «Τι πιστεύεις?» ρώτησε η Σοφία. «Είναι κάτι που θα ήθελες». «Είναι μια γενναιόδορη προσφορά», είπε η Ελένη, «και θα ήταν υπέροχο να είμαστε πιο κοντά σε αυτή την κλινική για τις θεραπείες μου. Αλλά η απόφαση είναι περισσότερο δική σου, Σοφία. Είναι η εκπαίδευσή σου, το μέλλον σου». Η Σοφία σκέφτηκε τη ζωή της στο μικρό χωριό της Κρήτης, τους στενούς δρόμους που ήξερε τόσο καλά, τη θάλασσα που μπορούσε να δει από το παράθυρό της, τους λίγους αλλά καλούς φίλους που είχε εκεί. Αλλά σκέφτηκε επίσης τις ευκαιρίες που θα της πρόσφερε η Αθήνα, τα μουσεία, τις βιβλιοθήκες, το εξειδικευμένο σχολείο με τα προγράμματα πληροφορικής που δεν υπήρχαν στο νησί. «Νομίζω ότι θα ήθελα να δοκιμάσω», είπε τελικά. «Δεν είναι μόνο για το σχολείο, είναι και για να είμαι πιο κοντά σε σένα
Και στον Αλέξανδρο, υποθέτω. Σταμάτησε αναλογιζόμενη τις αλλαγές στη σχέση της με τον βιολογικό της πατέρα. Δεν είναι τέλειος, ξέρεις. Μερικές φορές είναι ακόμα τόσο επιχειρηματίας, τόσο συγκεντρωμένος στο να λύνει προβλήματα αντί να ακούει πραγματικά. Αλλά προσπαθεί και νομίζω ότι του αξίζει μια ευκαιρία. Η Ελένη έγνεψε καταφατικά. «Νομίζω ότι έχεις δίκιο», είπε. «Και ξέρεις κάτι, το πιο σημαντικό είναι ότι εσύ παίρνεις αυτές τις αποφάσεις συνειδητά, δεν αφήνεις άλλους να αποφασίσουν για σένα». Η Σοφία ένιωσε ένα κύμα υπερηφάνειας. Ήταν αλήθεια, στους τελευταίους μήνες είχε αναλάβει περισσότερο έλεγχο της ζωής της. Όχι με τρόπο αντιδραστικό ή επαναστατικό, αλλά με συνειδητή σκέψη για το τι ήθελε και τι ήταν καλύτερο για εκείνη και την οικογένειά της. «Υπάρχει κάτι άλλο», είπε η Ελένη κοιτάζοντας τη Σοφία με ενθουσιασμό. «Θυμάσαι που σου είπα ότι κρατούσα ένα ημερολόγιο με γράμματα προς εσένα όλα αυτά τα χρόνια?» Η Σοφία έγνεψε καταφατικά. Η μητέρα της είχε αναφέρει εκείνη την πρώτη νύχτα ότι έγραφε γράμματα που δεν έστειλε ποτέ. «Η θεραπεύτριά μου πιστεύει ότι θα ήταν καλό να τα μοιραστώ μαζί σου», συνέχισε η Ελένη. «Όχι όλα μαζί, κάποια είναι από δύσκολες μέρες, αλλά μερικά σταδιακά για να καταλάβεις καλύτερα τι περνούσα και για να ξέρεις ότι ποτέ, ούτε για μια στιγμή δεν σταμάτησα να σε σκέφτομαι». Έβγαλε ένα μικρό δερμάτινο σημειωματάριο από την τσέπη της και το έδωσε στη Σοφία. «Αυτό είναι το πρώτο. Από τις πρώτες μέρες εδώ, όταν ήμουν ακόμα θυμωμένη και μπερδεμένη, αλλά αρχίζοντας να βρίσκω τον δρόμο μου». Σοφία πήρε το σημειωματάριο με προσοχή, σαν να κρατούσε κάτι εύθραυστο και ανεκτήμητο. «Ευχαριστώ, μαμά», είπε, η φωνή της γεμάτη συγκίνηση. «Θα το διαβάσω απόψε». Πριν η Ελένη προλάβει να απαντήσει, άκουσαν φωνές από την είσοδο του κήπου. Γύρισαν για να δουν τον Αλέξανδρο και τη γιαγιά Αθηνά να πλησιάζουν, συνοδευόμενοι από μία νοσοκόμα. «Νάτες», είπε η γιαγιά, Αθηνά, η φωνή της δυνατή όπως πάντα παρά την ηλικία της. «Σας το είπα ότι θα ήταν στον κήπο». Η Σοφία έτρεξε να αγκαλιάσει τη γιαγιά της, νιώθοντας την οικία μυρωδιά του κολόνιας λεβάντας της. «Γιαγιά, δεν ήξερα ότι θα ερχόσουνε σήμερα». «Ο κύριος Καραμανλής επέμενε», είπε η γιαγιά, ρίχνοντας μια λοξή ματιά στον Αλέξανδρο. Η σχέση της με τον βιολογικό πατέρα της Σοφίας ήταν ακόμα τεταμένη, αλλά είχε βελτιωθεί με τους μήνες. Είπε ότι είχε κάτι σημαντικό να συζητήσουμε. Όλοι μαζί. Ο Αλέξανδρος πλησίασε με ένα διστακτικό χαμόγελο. Έμοιαζε πολύ καλύτερα από την τελευταία φορά που τον είχε δει η Σοφία. Το χρώμα είχε επιστρέψει στο πρόσωπό του και στεκόταν πιο ίσιος, με περισσότερη ζωντάνια. Φορούσε ακόμα ένα κοστούμι, αλλά πιο χαλαρό, χωρίς γραβάτα. «Καλημέρα, Σοφία», είπε, και μετά στράφηκε προς την «Ελένη, Ελένη». Η Ελένη έγνεψε, προσφέροντάς του ένα μικρό αλλά ειλικρινές χαμόγελο. «Αλέξανδρε, μοιάζεις καλύτερα». «Νιώθω καλύτερα», είπε, και η Σοφία ήξερε ότι δεν μιλούσε μόνο για την υγεία του. «Πολύ καλύτερα». Σταμάτησε, κοιτάζοντας τα 2 τριαντάφυλλα που μόλις είχαν φυτέψει η Σοφία και η Ελένη. «Τι έχουμε εδώ, τριαντάφυλλα», είπε η Σοφία. «Το λευκό είναι για τον μπαμπά και το κόκκινο είναι για όλους τους γονείς που επιλέγουμε». Ο Αλέξανδρος την κοίταξε με κατανόηση και ένα ίχνος λύπης. «Είναι όμορφο», είπε απλά. Κοίταξε τις 3 γυναίκες, την κόρη του, τη γυναίκα που κάποτε αγαπούσε και τη μητέρα της που τον κοίταζε ακόμα με καχυποψία. «Έχω κάτι να σας πω», είπε, «και θα προτιμούσα να το κάνω εδώ, σε αυτόν τον όμορφο κήπο, παρά σε κάποιο αποστηρωμένο γραφείο». Έβγαλε ένα φάκελο από την εσωτερική τσέπη του σακακιού του. «Αυτά είναι τα χαρτιά για το διαμέρισμα στην Αθήνα», είπε, δίνοντάς τα στην Ελένη. «Όπως συζητήσαμε. 3 υπνοδωμάτια κοντά στο σχολείο που θέλει η Σοφία και σε απόσταση που μπορείς να περπατήσεις από μια στάση μετρό για να έρχεσαι εδώ για τις θεραπείες σου». Η Ελένη πήρε τα χαρτιά με έκπληξη. «Αλέξανδρε, αυτό είναι. Πολύ γενναιόδωρο». «Είναι το λιγότερο που μπορώ να κάνω», είπε με απλότητα. «Αλλά υπάρχει κάτι ακόμα». Έβγαλε ένα δεύτερο φάκελο και τον έδωσε στη Σοφία. «Αυτό είναι για σένα». Η Σοφία άνοιξε τον φάκελο με περιέργεια. Μέσα βρήκε ένα πιστοποιητικό επίσημο και με σφραγίδες. Το διάβασε προσεκτικά και μετά κοίταξε τον Αλέξανδρο με σοκαρισμένη έκφραση. «Τι είναι?» ρώτησε η Ελένη ανήσυχη. Είναι η νομική αναγνώριση της πατρότητας», είπε η Σοφία προσπαθώντας να καταλάβει.
Ο Αλέξανδρος με αναγνωρίζει επίσημα ως κόρη του. «Όχι μόνο αυτό», είπε ο Αλέξανδρος. «Αν κοιτάξεις την επόμενη σελίδα, θα δεις ότι έχω δημιουργήσει ένα καταπίστευμα για σένα. Είναι ένα σημαντικό ποσό που θα έχεις πρόσβαση όταν γίνεις 18 ετών και θα καλύψει τις σπουδές σου όπου κι αν θέλεις να πας. Γύρισε προς την Ελένη και τη γιαγιά Αθηνά. Αυτό δεν αλλάζει τίποτα για τις τρέχουσες ρυθμίσεις. Η Σοφία θα συνεχίσει να ζει με τη γιαγιά της και όταν η Ελένη βγει από την κλινική φυσικά θα είναι με τη μητέρα της. Απλώς θέλω να διασφαλίσω ότι η Σοφία θα έχει ό,τι χρειάζεται για το μέλλον της». Η γιαγιά Αθηνά τον κοίταξε με επιφύλαξη. «Γιατί τώρα?» ρώτησε. «Γιατί όχι πριν από 12 χρόνια?» Ο Αλέξανδρος δεν απέφυγε το βλέμμα της. «Επειδή ήμουν δειλός», παραδέχτηκε. «Επειδή έβαζα την καριέρα μου, τη φήμη μου, την κοινωνική μου θέση πάνω από το σωστό. Αλλά η καρδιακή προσβολή σε κάνει να αναθεωρείς τις προτεραιότητές σου». Στράφηκε προς τη Σοφία. «Δεν περιμένω να με αποκαλείς πατέρα, Σοφία. Ο πατέρας σου ήταν ο Νικόλας και πάντα θα είναι. Αλλά ελπίζω ότι θα με αφήσεις να είμαι μέρος της ζωής σου με οποιονδήποτε τρόπο αισθάνεσαι άνετα». Η Σοφία κοίταξε τα χαρτιά στα χέρια της, μετά τον Αλέξανδρο και τελικά τη μητέρα της και τη γιαγιά της. Σε αυτούς τους τελευταίους μήνες είχε μάθει τόσα πολλά για το τι σημαίνει συγχώρεση, για το τι σημαίνει οικογένεια, για το τι σημαίνει αγάπη. Είχε μάθει ότι οι άνθρωποι είναι περίπλοκοι, ότι μπορούν να κάνουν τρομερά λάθη και μετά να προσπαθήσουν να τα διορθώσουν, ότι η αγάπη δεν είναι πάντα απλή ή εύκολη, αλλά μερικές φορές απαιτεί δύσκολες επιλογές και θυσίες. Και πάνω απ' όλα είχε μάθει ότι η ταυτότητά της δεν ήταν κάτι που της επιβλήθηκε από άλλους, αλλά κάτι που επέλεγε η ίδια. «Ευχαριστώ, Αλέξανδρε», είπε τελικά. «Το εκτιμώ αυτό. Και χαίρομαι που είσαι μέρος της ζωής μου τώρα». Ο Αλέξανδρος χαμογέλασε. Ένα αληθινό φωτεινό χαμόγελο που έφτασε μέχρι τα μάτια του. «Και εγώ χαίρομαι, Σοφία», είπε. «Περισσότερο από όσο μπορώ να εκφράσω». Γύρισε προς την Ελένη. «Και ευχαριστώ εσένα, Ελένη, που μου έδωσες μια δεύτερη ευκαιρία παρά το παρελθόν μας». Η Ελένη έγνεψε καταφατικά. «Όλοι αξίζουμε δεύτερες ευκαιρίες, Αλέξανδρε», είπε. «Εγώ πήρα τη δική μου και τώρα παίρνεις τη δική σου». Γιαγιά Αθηνά αναστέναξε θεατρικά. «Λοιπόν», είπε, «αφού τελειώσαμε με όλα αυτά τα συναισθηματικά, κάποιος πρέπει να σκεφτεί πρακτικά. Έχω φέρει φαγητό για όλους και θα κρυώσει αν δεν το φάμε σύντομα». Η Σοφία γέλασε, ευγνώμων για την πρακτικότητα της γιαγιάς της που πάντα έφερνε τα πράγματα πίσω στη γη. «Φυσικά, γιαγιά», είπε. «Τι έφερες?» «Μουσακά», είπε η γιαγιά με περηφάνεια, «τη συνταγή της μητέρας μου και μπακλαβά για επιδόρπιο». «Θα φάμε εδώ στον κήπο?» ρώτησε η Σοφία, κοιτάζοντας γύρω στον ηλιόλουστο χώρο τα τριαντάφυλλα να λάμπουν με χρώματα. «Γιατί όχι?» είπε η Ελένη. «Είναι μια όμορφη μέρα και είμαστε όλοι μαζί». Και έτσι η περίεργη σύνθετη επανασυνδεδεμένη οικογένεια έστρωσε ένα τραπεζομάντιλο στο γρασίδι του θεραπευτικού κήπου και κάθισε να φάει μαζί κάτω από τον λαμπερό ήλιο. Η Σοφία κοίταξε γύρω της, τη μητέρα της, που έμοιαζε πιο υγιής και πιο χαρούμενη από ό,τι την είχε δει εδώ και χρόνια, τη γιαγιά της, ακόμα δυνατή και ευθύς παρά την ηλικία της, τον Αλέξανδρο, που προσπαθούσε τόσο σκληρά να διορθώσει τα λάθη του παρελθόντος και αισθάνθηκε μια βαθιά αίσθηση ηρεμίας να την κατακλείζει. Η ζωή της δεν ήταν τέλεια, ήταν γεμάτη περιπλοκές, προκλήσεις, αντιφάσεις. Αλλά ήταν δική της ζωή και είχε την ελευθερία να την διαμορφώσει με τις επιλογές της. Όπως είχε πει στη μητέρα της, δεν ήταν ένα μόνο πράγμα ή ένα μόνο άτομο, ήταν ένας αστερισμός, φτιαγμένος από όλους τους ανθρώπους που την είχαν αγαπήσει, όλες τις εμπειρίες που την είχαν διαμορφώσει, όλες τις επιλογές που είχε κάνει και θα έκανε. Καθώς τέντωνε το χέρι της για να πάρει ένα κομμάτι ψωμί, το βλέμμα της έπεσε στα 2 τριαντάφυλλα που είχαν μόλις φυτέψει, το λευκό για τον πατέρα της και το κόκκινο για όλους τους γονείς που είχε επιλέξει στη ζωή. Και σκέφτηκε ότι ίσως θα χρειαζόταν να φυτέψει κι άλλα τριαντάφυλλα